είναι καλό για αυτούς και είναι και πολύ καλό deny από το Ruler Duro, όπου είναι από τα καλύτερα duo που παίζουν μαζί. Ενώ ο Kerry εξαιρετικός Rakan είναι από αυτά τα engage picks που ταιριάζει και στο Enchanter mobile playstyle του. Ενώ ο Rula και ο Duro θα πάνε για το Jhin Nico, ένα αρκετά oppressive lane, όπου κερδίζει στην αρχή, έχει πάρα πολύ damage, είναι πάρα πολύ ενοχλητικό. Και θέλουμε να δούμε πώς θα ανταπεξέλθουν πάνω σε αυτό οι παίκτες των T1, τουλάχιστον για την αρχή. Γιατί μετά εντάξει, το Zag και Rakan, οι T1 έχουν ένα πάρα πολύ solid comp, όπου σκυλάρει καλά, έχει πάρα πολύ καλά teamfights. Το ίδιο μπορώ να πω όμως και για την Genji. Το teamfight των Genji με την Annie Nico είναι top. T1 fighting! Όχι, Genji fighting. Έχουμε κάτι περίεργο face Rasani για άλλη μια φορά στις οθόνες μας. 2 βιβλία για Sejuani και Rakan. Sejuani μπορεί να έχει 2 smites. Όχι, δεν γίνεται αυτό. Εδώ ότι η Genji κάθε φορά που βγάζει τα picks. Ναι ρε, η Genji κάνει κάτι περίεργο στα game ένα drafts. Ότι παίρνει όντως picks που παίζει η αντίπαλη ομάδα. Η αντίπαλη ομάδα tryhardάρει full, οπότε παίρνει full tryhard picks και έχουν βγάλει 10 picks που δεν θέλουν να δουν στο υπόλοιπο series. Είναι αρκετά ενδιαφέρον προσέγγιση αυτή για μια ομάδα. Μπορεί να είναι και ο λόγος που χάνουν όλα αυτά τα game ένα. GG, ας το λήξουμε εδώ πέρα, παιδιά. Trophy wins. Ο Conqueror καλό είναι μια χαρά. Έχεις πάρα πολλά attack speed από το W, μπορείς να βγάλεις Navori μετά για attack speed item, έχεις το Yuntal για attack speed και απλά στακάρεις τόσο πολύ που το Conqueror σου δίνει το damage, δεν χρειάζεσαι extra attack speed για να παίξεις. Το matchup είναι αρκετά δύσκολο για τον King στην αρχή. Οπότε περιμένουμε ο Doran στο game 1 να έχει αυτό το extra oomph που λέμε. Να κάνει το καλύτερο παιχνίδι. Αλλά τα teamfight φαίνονται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αν σκεφτούμε το πώς θα πάνε, έχεις από τη μία την Annie, όπου η Annie μπορεί να κάνει το flash stun, η Nico μπορεί να κάνει το flash ulti, η Wukong έχει τα knockups. Οι T1 έχουν όμως εξίσου καλό teamfight. Έχουν Sejuani να τα ξεκινάει από πιο μακριά με το instant raw. Είδαμε χθες μία Sejuani απλά να πηγαίνει mental και να κουβαλάει παιχνίδια. It has been such a close-fought rivalry. It is historic, essentially since the dawn of all esports, just about, right? Across name changes and org changes, player changes. 11 το 2015. Κάτσε, βλέπουμε το... Βλέπουμε το matchup ανάλογα στα χρόνια. Καλό. 40-20 το 19, 40-21, 49-29, 59-36. 68-43. Μπρο, τι γίνεται, πόσες φορές παίξανε μεταξύ τους. Δείτε πόσο close έχει φτάσει το matchup όμως έτσι. 91-79. Ενώ τα πρώτα χρόνια η T1 ήταν turbo dominant. Έχουν παίξει. Oh my god, ο Ruler έχασε το cannon. GG, λήξτε το. Ωραίο wardάκι, αλλά ο Honor είναι στο bot, το cleanse θα χρησιμοποιηθεί και θα κάνουν και το heal για να πάρουν movement speed. Και οι δύο jungle κάνουν show, ο ένας όμως παίρνει 2 summoner, μπορεί τα φτηνά summoner, αλλά παίρνει summoner. Και εδώ οι T1 πουσάρουν, ενώ είχαμε πει ότι θα ζοριστούν. Μπρο, πώς πούσαραν τόσο γρήγορα, το είδατε, επειδή εδώ δεν τους ενδιαφέρει πώς θα κάνουν cooldowns, γιατί απλά είχαν backup και οι άλλοι δεν μπορούσαν να παίξουν. Με το να κάψουν όλα τα cooldowns σε T1, απλά σερεντάρουν το wave. T1 δεν είχε ξεκινήσει σαν δεύτερο team, κάτι έγινε μετά το team. Όχι, T1 απλά είχε 2 roster. Παλιά στο LCK όλοι είχαν 2 rosters. Γιατί για κάποιο λόγο μπορούσες να έχεις. Οπότε υπήρχε η SKT T1 και η SK... Δεν θυμάμαι πώς λέγονταν οι άλλοι. Δεν νομίζω ότι ήταν T2. Όπα ρε! Πέθανε. Bro, τι έσκασε η Ζάγια! What the fuck? Γιατί έκανε τόσο damage η Ζάγια, φίλε, από τώρα. Τον έκανε one shot.
Δεν ξέρω αν μπορούν να βγάλουν dive. Το πολύ πολύ να πάρουν κάποιο flash αν πάει καλά, αλλά ναι, είναι ρίσκι. Ρέκο, αυτό είναι το Academy, ρε. Έχουν Academy και Challengers. Τότε είχες 2 LCK rosters. Canyon τι κάνει? Canyon, πού πας? Μέχρι τώρα το game είναι πάρα πολύ even. Από τη μία ο Τσόβι είναι λίγο μπροστά, από την άλλη ο Γκούμα είναι λίγο μπροστά. Είπαμε ότι το laning phase στο bot είναι ένα πολύ μεγάλο point το οποίο θα πρέπει να δώσουμε προσοχή. Εδώ ο Τσόβι θέλει να πάει να κάνει full combo στον Faker για να τον πετάξει εκτός laning phase. Αλλά θέλει να κάνει και recall. Δεν έχει teleport, βέβαια έχει πάρα πολύ χρόνο για να το κάνει αυτό. Ναι, SKT, T1K και S. Κάτι τέτοιο. Βλέπετε πόσα waves καίνε όμως εδώ η Geng. Και είναι αρκετά waves. Χάρουν minions λίγο δεξιά και αριστερά. Τώρα ο Γκούμα επιλέγει να πάει top. Εδώ οι T1 επιλέγουν να συνεχίσουν το swap. Δεν ξέρω αν είναι επειδή τα Voids βγαίνουν σε 2 λεπτά ή απλά θέλουν ο Jax να παίξει το 2v1. Γιατί ο Kim μέχρι τώρα τα πάει πολύ καλά με τα CS. Δεν έχει φάει καθόλου counter στο laning phase. Λέγα στο πρωί στο rerun, ρώταγα αν είσαι live και το chat μου έλεγε ναι. Never trust them. Okay, never trust them. Which they didn't end up doing. Guma ended up going back to lane, but they could still only respond, which meant that there was nothing really to pressure. Κοίτα, εδώ υπάρχει ένα μικρό dive pressure. Το θέμα είναι πως ο King θα πάρει level 7 στο επόμενο wave. Να το εδώ πέρα το mini combo του Chovy. Timbers! Trying to get Prio in the lane, no surprise. Of course, recurve bow back for Faker alongside the Amto means he's not going to be able to do much to trade against that burst damage quite yet. Δεν ξέρω αν με τρελαίνει αυτό το swap. Νιώθω και οι δύο το planers κάτι μπορούν να κάνουν στα lanes τα οποία έχουν βρεθεί. Δεν είναι απαραίτητα το πιο oppressive σημείο για να είσαι το planer. Αν εδώ η Νίκο είχε level 6 θα έλεγα ok μπορεί να κάνουν dive, αλλά δεν έχει. Έχει ο ruler. Έχει τις σφαίρες. We haven't seen this as much in a lot of our swaps. Usually teams kind of match the swap, but I think with what happened earlier. By the way, παιδιά, το score το βλέπετε δίπλα από τα logos των ομάδων. Αυτό είναι flash. Αι! Πήγε να κάνει predict το flash στο δεύτερο shot του. Οκ. Και δεν βγήκε. Αν πέσει το plate είναι καλό για τον Geng βέβαια, γιατί εδώ τι γίνεται, πήρανε plate και ο Doran ρίξει control board, το οποίο είναι -75. Τα Voids έχουν βγει και είναι αυτό που λέγαμε πριν για το swap, ότι οι T1 επειδή έχουν κάνει swap στο top side είναι πιο κοντά στο να παίξουν τα Voids. Ψιλοπιάνουν τον Canyon, ο Canyon επιλέγει να παίξει το fight και φλασάρει από τον τοίχο, φοβάται τον Keria. Ο Keria μπαίνει πάρα πολύ deep, δέχεται το root και μετά ο Canyon σπινιάρει και μπορεί να κάνει πάνω στα Raptors για να φύγει. Οκ, εδώ πέρα οι Raptors βοηθάνε. Ο Faker επιλέγει να μην παίξει μπροστά για να κάνει τείχο. Φοβάται ότι αν το κάνει θα πεθάνει. Και ο Canyon είναι ακόμα κοντά στο play, παρόλα αυτά με πάρα πολύ low HP. Ο King joinάρει, παιδιά, και ο King εδώ έχει τα needles, αλλά το teleport είναι από το Rakan. Ο Γκούμα χρησιμοποιεί τα φτερά, σηκώνεται στον αέρα. Και μπορούν να πάρουν ένα grab, μπαίνουν πάνω στον Canyon. Και ο Canyon εδώ πέρα νομίζω πως γκρίνταρε το ίδιο και ο Faker. Ο Faker πεθαίνει πρώτος και μετά ο Chovy κάνει double stun όσο ο King κυνηγάει 3 και ο Canyon ακόμα βαράει το Void. Συνεχίζουν ευθεία, το root αποτυχάνει από τα χέρια του Duro, αλλά πάλι ο Γκούμα δεν μπορεί να ξεφύγει. Δεν έχει το ulti του και δεν έχει summoners, οπότε παίρνουν 2 kills με τον Geng να πουσάρει στο bot και... Εδώ λες ότι ο Canyon το ίνταρε, αλλά μάντεψε τι. Με κάποιο τρόπο όχι μόνο τον σώζουνε, κυνηγάνε κιόλας ευθεία. Ο King, παιδιά, έβγαλε άπειρο value εδώ, okay. Το ότι είχες την Gwen στο fight και όχι το AD carry, νομίζω ότι βοήθησε πολύ περισσότερο εσένα. Θέλω replay να δω πώς έζησε ο Canyon. Και πήραν και 2 Voids έτσι, πήραν 2 Voids. Feathers Fly ξαναλέμε από νωρίς. Παίρνει το Void, παίρνει HP, παίρνει μέσω Faker, τον πετάει πίσω.
Αλλά μετά έχει κατευθείαν κλόνο, κάνει focus στον Faker, τον σκοτώνει και παίρνει HP. Και εδώ ο Keen είναι που έχει βγάλει όλο το value. Ναι, το stun μπορεί να αποτυγχάνει, αλλά μετά ο Αρκούδος είναι εκεί, δίνει την τελευταία του πνοή στον Γκούμα. Όχι, ο άλλος πόπαρε. Αυτός πρέπει να είναι ο owner των Genji. Ή ο CEO, κάτι τέτοιο. Ο Γκούμα πέταξε πολύ νωρίς το Wait. Και έρχεται ο Κέρια, φίλε! Έρχεται ο Κέρια και κόβει το τέταρτο. Κλατς. Αν εκεί δεν ήταν ο Κέρια, μπορεί όντως ο Faker να πέθαινε. Τώρα ο Faker μπορεί να παίξει από το range και να πάρει το wave, οπότε σώζουν πάρα πολύ gold. Σκεφτείτε ότι αν εδώ πεθάνει ο Faker, είναι 300 gold το kill, 125 το plate και μετά extra gold. Live. Καλό, πολύ καλό. Η δύναμη της Edge, αλλά τρώει stun. Αν φάει Timbers μπορεί και να πεθάνει, αλλά ο Timbers από ό,τι βλέπω δεν υπάρχει. Ο Τσόβι θα πάρει το kill και είναι το τρίτο για την ομάδα του. Ο Timbers είναι up σε 6 δεύτερα, αλλά η Άννη μπορεί να παίξει και μόνη της στο play. Απειλεί τον Doran. Wait! Ο Jax πηδάει πάνω στην Άννη! Το έχω ξαναδεί αυτό! Oh my god! Doran! Lore accurate Jax vs Άννη! Αστυνομία! Δεν είχε ούλτι το πέρα και πήγε πολύ μπροστά η Άννη. Δεν μπορώ, φίλε. The Drake, but the gold lead that they had built up now gone. That was almost 1,000 gold for the Drake, and again, starts off so positively here for the side of T1. Chovy is είναι plate kill. Ο Τσόβι το γυρνάει. Εδώ έχουν πιάσει πάλι τον Τσόβι. Δεν έχει flash. Και πρέπει να μπει και μέσα ο Faker. Βρήκε τον δρόμο, τον φέρνει πίσω με το ulti. Και αυτό επιτέλους είναι το kill για τον mid laner της T1. Και να... είναι όλοι κοντά στο gold. Ο μόνος που πρέπει να μπροστά είναι ο Doran. Ο Doran! Yo! Έχει Trinity έτσι και η Gwen ακόμα δεν έχει items. 600 gold είναι πάρα πολλά σε αυτό το matchup. Νομίζω μπορεί τώρα να την αμπιουζάρει. Και όλα αυτά για να πάρουν ένα δράκο έχουν πάρει και τα Voids point. Οπότε το επόμενο objective μπορεί να κρίνει ποιος θα πάρει τις μπότες. 3 άτομα top. Εδώ ο Doran κινδυνεύει. Μπορεί να φάει ξερή ulti από την Νίκο. Ήταν λίγο Doran special αυτό. Ήταν λίγο Doran special γιατί το map είναι νεκρό. Γιατί δεν έπρεπε να παίξει aggressive. Το bot ήταν στο reset, το mid του έκανε rotate στο bot και δεν υπήρχε άλλη πίεση. Οπότε από εδώ που είχε το μεγάλο lead, τώρα το lead έχει μικρύνει κατά 500 gold. Όχι, ο Zeus πέθανε εδώ είναι η αλήθεια. Ο Zeus πέθανε πάρα πολύ με τέτοια play στα side. Πάλι τον Zeus κάνει. Για όσους είχαν δει τον Zeus, ρε φίλε, ήταν ο επαγγελματίας νεκρός στα side lanes. Απλά ο Zeus ήταν καλύτερος mechanic και το διόρθωνε μετά. Chovy also going for a much more utility-based build, so Phase Rush obviously makes sense into the amount of short-range threats that are there on T1. And then going for the Rod of Ages, those builds have felt pretty lackluster. I do think this is one of the few compositions where it actually makes sense, right? Because if you look at what Genji have, both in jungle and κοίτα, πρέπει από τη μία να φοβούνται οι T1 γιατί υπάρχει ο Wukong στο game όπου έχει φαρμάρει πολύ καλά. Δεν έχει τιμωρηθεί καθόλου. Από την άλλη, μία Gwen που μόλις πήρε πάρα πολύ gold. Okay, το counterplay του στη Gwen είναι ο Jax. Άρα ο Jax δεν μπορεί να μείνει πίσω γιατί μετά η Gwen μπορεί να κάνει takeover το παιχνίδι. Η πρόληψη έχεις, παιδιά, έχω πει 5 games σήμερα. Γιατί με τη One είμαστε έτσι. Νομίζω ότι είμαστε με Genji. Κάναμε poll πριν και βγήκε 80-20 Genji. Εδώ πεθαίνει. Δεν πεθαίνει. Δεν μπορεί να κάνει ulti Σέτζου. Η Σέτζου δεν μπορεί να κάνει ulti. Είχε exhaust, φίλε. Ο άλλος ήρθε με exhaust από το spellbook. Θα τρελαθώ. Στο το game και οι δύο έχουν πολύ καλά draft. Το game είναι even, οπότε να δώσεις πρόβλεψη από τώρα δεν νομίζω ότι βγάζει κάπου. Keen vs Doran. Παιδιά, το ότι ο Keen έχει θετικό all-time score vs Doran, ενώ ο Doran ήταν στη Genji, λέει πολλά για τον Keen.
Και δεν είναι καν αστείο. Ο Doran ήταν στη Genji, με τη Genji να κερδίσει συνέχεια domestically και ο Kin έχει καλύτερο head-to-head. And as we saw that graphic, a lot of that will be for Keen, obviously, in the last couple of years. Yeah. Ever since he joined KT. 100 ευρώ που θα έδινες πιο draft. Άμα δεν 100 ευρώ θα έλεγα Genji, ρε φίλε, γιατί με γεμίζουνε σιγουριά, αλλά είναι game 1. Η μικρή Ανούλα, bro. Honor πάει από Geng σε Geng, έχει μείνει 20 CS πίσω. Αλλά θέλουν το kill. Αν πάρουν το kill, παίρνουν tower. Θα χάσουν Herald και μπορεί να χάσουν top tower, αλλά θα πάρουν kill και tower. Εδώ ο Τσόβι πέθανε, δεν μπορεί να ζήσει με τίποτα. Πρέπει να κάψει τα πάντα στο wave τουλάχιστον για να πάρει το wave, I guess. Είναι πολύ μεγάλο commit αυτό από την T1, να ξέρετε. Αν πάρουν Herald και Tower, το trade είναι kinda even για τώρα, αλλά επειδή ο Faker πήρε πάρα πολύ gold, κάνεις accelerate τον Azir σου. Τώρα πάλι παίζει aggro, αλλά τώρα εντάξει δεν κινδυνεύει, έχει flash. Θα πάρουν και teleport, το Faker έρχεται πάνω και έχει και το Wall of Shurima. Ωραία, σώζονται από αυτό το play, κάνοντας ένα teleport, έχουν πάρει το tower. Τώρα ο Azir είναι μπροστά 300 gold. Η Ζάγια είναι μπροστά 700. Από το kill. Τι παίζει? Αυτό είναι λίγο risky, παίζει να τους κάνει και 2v1. Το exhaust είναι clutch. Oh my god! Έχει Q σε λίγο! Oh my god, το exhaust! Παιδιά, ο Keria είχε exhaust και heal από το spellbook. Το spellbook είναι busted. Oh my god, αυτό είναι πάρα πολύ risky, να ξέρετε. Ήτανε πάρα πολύ risky. Κι άλλος δράκος. Εδώ βλέπω τον Όνο να μπαίνει μέσα. Δίνουνε πάρα πολύ gold στον Faker, παιδιά. Βλέπετε, παίζουνε full για τον Faker. Χάνουνε δράκο, Faker. Χάνουνε Herald, Faker. Χάνουνε κι άλλο δράκο, Faker. Συνέχεια δίνουνε gold στον Faker. Οπότε η ερώτηση είναι ότι πόσο value μπορεί να βγάλει ο Azir μέσα στα teamfights. Τώρα Mountain Drake, να σας πω την αλήθεια, δεν είναι και το πιο insane soul για αυτό το game. Οι άλλοι έχουν πάρα πολλούς τρόπους να στρεντάρουν τα resistances, αν βγουν μπροστά σε gold. Ο gold έχει ξεφύγει λίγο. Το επόμενο fight θα μας λύσει πάρα πολλές απορίες. Άρα είναι το μόνο που έχουν χάσει, ρε φίλε, οι T1 είναι objectives. Έχουν πάρει έναν δράκο, αλλά έχουν χάσει όλα τα υπόλοιπα. Και πραγματικά πρέπει να βγάλουν value με το gold που βγάζουν, γιατί αν το gold μείνει even, το ρολόι τρέχει ανάποδα για αυτούς με τα objectives τα οποία έχουν πάρθει. Δεν είναι ότι τρέχει για αυτούς. Πρέπει να παίξουν τα objectives εννοώ. Ότι όπου θα βγει το soul πρέπει να παλέψουμε. Ή τώρα θα πέσει το Herald κάπου, πρέπει να παλέψουν για το Herald. Ο Faker είναι κοντά στο δεύτερο item, πολύ κοντά στο δεύτερο item. Μπορεί με ένα wave να μπορέσει να πάει back και να το βγάλει. Σίγουρα θα το έχει για το επόμενο fight. Really, it's often T1 that we see go for like these, 3-4-pronged engages. I think that's what Genji is going to have to look towards, which is why it's very important they don't lose mid lane turret. Η Ζάγια είναι πιο δυνατή, αρκετά πιο δυνατή θα έλεγα με τον build που έχει. Ο Jhin θέλει πάρα πολύ χρόνο. Είναι το πιο utility, φίλε, δύο items, το έχουμε εξηγήσει. Θα σπαϊκάρει πολύ πιο hard στο τρίτο αντικείμενο ο Jhin. Ενώ η Ζάγια ήδη αν παίξει μεγάλο fight, σκεφτείτε τι είναι με στακαρισμένο Conqueror, τι μπορεί να κάνει εδώ. Πάνε στον Faker. Εδώ ο Ντούρο θέλει να κάνει ulti, αλλά αν κάνει ulti θα πιαστεί από τον τοίχο. Δεν είναι και ο καλύτερος τοίχος. Μπαίνει μέσα ο Wukong. Θα κάνουν τη spin. Ο Faker τρέχει μακριά, θα πεθάνει από τα χέρια του Jhin. Η σφαίρα πετυχαίνει τον Keria. Ο Kin συνεχίζει ευθεία, μπορεί να πάρει το kill και μετά κυνηγάει ο Jax, αλλά δεν μπορεί να σκοτώσει κανέναν. Ο Ντούρο ακόμα ζωντανός. Πέφτει κάτω το Herald, κυνηγάει τον Cannon. Είναι double kill για τον Jhin. Πολύ καλό engage. Πολύ καλό engage. Πού πάει ο Wukong? Θα κρασάρει, θα κρασάρει, θα κρασάρει. Τι κάνει ο Ruler?
Λοιπόν, το fight στο bot ήταν huge, γιατί ο Faker δεν έπαιξε τον καλύτερο τείχο. Αν δείτε το τείχος του Faker, δεν σώζει τίποτα. Και μετά, επειδή όλο το gold είναι πάνω, τι λέμε τόση ώρα? Gold στο Faker, gold στο Faker. Είναι αυτός που έχει το gold και δείτε το gold που πηγαίνει. Για λίγο damage πάνω στον Duro και μετά τρώει one shot. Οπότε το fight ξεκινάει με αριθμητικό μειονέκτημα, γιατί ο Jax είναι πολύ μακριά με το TP και ο Jax ενώ μπαίνει στο fight κυνηγάει τον Duro. Ο Duro τον καητάρει, ο Geng βγάζει free damage και μετά ο King λόγω του W δεν μπορεί να φάει counter. Η Σετζουάνι δεν απαντάει, η Ζάγια δεν μπορεί να βαρέσει τόσο εύκολα μέσα στο close range. Τι ποντικάρα είναι αυτή που έχει ο Faker, by the way. Φαίνεται πανέμορφο. Wait, ξεκινάνε άτακαν. Classic Genji throw. Εδώ είναι που οι Genji χάνουν το game, το κάνουν πάρα πολύ συχνά. Okay, ξεκινάνε άτακαν για κανέναν λόγο. Νιώθουν ρε φίλε ότι είναι τόσο μπροστά που δες εδώ πέρα. Οι άλλοι έχουν double smite. Δεν έχουν double smite. Ψέματα λέω. Έχουν heal ignite. Πιάνουν τον Doran. Doran είναι μισό HP, αλλά από την άλλη γυρνάνε στον King. Ο King φλασάρει μακριά, μπει μέσα. Ο Duro δεν πιάνει τίποτα από το ult. Το smite είναι πάρα πολύ κοντά με τον Geren. Είναι λόγω μετά φεύγει μακριά από το δικό του dash. Το smite θα πάει πάνω στον Guma. Με 8 HP έμεινε. Classic Genji, bro. Classic Genji. Να πάμε να χάσουμε. Ωραίο εδώ πέρα. Εδώ ο τείχος του Azir έσωσε τα πάντα, να ξέρετε. Φύγανε με 2 deaths και ένα χαμένο tower. Ένα χαμένο tower. 2 kills για άτακαν. Δείτε εδώ, αφήνουν τον King μόνο του. Η T1 κάνει target τον King. Του παίρνει πολύ HP ο King φλασάρει και εδώ ο τείχος του σώζει από 3-man ulti, φίλε, και τέλος το fight. Ήταν 8 HP, το πήρε με το φτερό, 8 HP smite. By the way, ο Ruler είναι λοκαρισμένος με τα snipes. Πετυχαίνει πάρα πολλά. Για να ακουστούμε game 5, απλά θα προσθέσουμε μια γραβάτα στο fit. T1 though still behind on the setup as you highlighted. That's what it might mean. Conceding the Drake unless they want to risk the fight walking the Fox. King είναι πολύ δυνατός τώρα. Wait, what? Ο Honor γιατί τάσαρε ευθεία? Ο Honor γιατί τάσαρε ευθεία? What? Bro, δεν παίζεις aftershock. Δεν ξέρω αν εδώ έχει φάει bait και είναι σε φάση με το aftershock ζούσα, αλλά δεν παίζει aftershock, παίζει βιβλίο. Έκανε Q και απλά έφαγε thread. And this is a mountain soul, which would be absolutely massive for them. And normally you see a Jhin, you're like, I don't know about the tank damage, but with both a Wukong, Bloodletters on Chovy, as well as a Gwen, even Owner, the tankiest member, I think, on the Rift, is just gonna go down. 1v1. Ωραίος ο King. Ο King δείχνει καλή γνώση του matchup, ρε φίλε, σε όλο το παιχνίδι. Του πήρε τα cracks για να μην πεθάνει από αυτά. Κοίτα, οι διαφορές δεν είναι μεγάλες. Η μεγαλύτερη διαφορά είναι 940 gold και μετά βλέπεις 300 στο mid, 300 στο support, 760 στο AD, αλλά αυτό το 760 είναι upgraded botes, περίπου. Άρα οι διαφορές ακόμα δεν είναι τεράστιες στο παιχνίδι. Σίγουρα playable ruler. Αλλά φλασάρει λίγο αργά, φλασάρουν πάνω του. Shutdown για τον Guma. Ρούλα! Το πάθαμε ρε μαλάκα αυτό με τους JDG, το παθαίνουμε και τώρα. Φλάσαρε πιο νωρίς, δεν έχει φλάσ ο Faker. Classic pick, okay, classic pick. Mid lane ruler versus Guma, συγγνώμη, ruler versus Faker. Έχει πολύ lore πίσω του γι' αυτό. I gotta say, if Ruler didn't flash, I actually don't think that plays a big of a deal because there's no objective on the map. There isn't really a lot of opportunity for T1 to try and get anything out of this kill. One sneaky minion. Ooh. Dora gets the cancel. But because he flashed, it means that any subsequent play from both Doran and Faker is... Πολλά levels δεν έχουν όλοι. Όλοι είναι level 14. Όλοι. Δείτε το map, τα support είναι λίγο πίσω. Ο Honor είναι 13 και όλοι οι άλλοι είναι 14. But it is, I think, a very costly investment into, let's be real, even if you flash there, you end up dying. You have to flash out of the initial shuffle or just accept your fate. Which he did not do, is now looking for a pick onto Doran, but reinforcements are always on the way. Ο Ruler, by the way, πήγε να καητάρει το ulti, πήγε να περπατήσει το ultimate του Faker αντί για να το φλασάρει. Ωραίο μάκρο εδώ, πολύ ωραίο μάκρο, παίρνει free το tower. Μετά έχουν souls σε 3 λεπτά, κάνουν recalls.
Η Άννη έχει ήδη ένα needlessly. Αν μιλήσουμε για spikes, η Genji είναι ok. Μόνο ο Jin είναι λίγο πίσω στο spike του. Με τη Ζάγια να πλησιάζει στο Infinity. Η Ζάγια μόλις βγάλει Infinity γίνεται το Prime Carry, έτσι. Σταματάει να είναι ο Fake το Prime Carry, είναι ο Γκούμα. Ο Τσόβι όντως με τον build τους στρεντάρει πάρα πολύ Magic Resist. Και αυτό σημαίνει πως ακόμα και ο Kin να μην κάνει true damage, τους κόβει. Είναι καλό το Άννη. Το Άννη είναι απίστευτο. Το Άννη είναι insane. Παίξτε το solo και παίξτε το παντού. Το pick είναι απλά χαζό. Θέλω να το stream κράσω το ίντερνετ μου. Το ίντερνετ σου. Keen may end up being late to the play if T1 do want to force this. Not a bad situation for T1 at all, despite, you know, the 3k gold deficit and Genji being its sole point. Just gonna get stunned up, go out. And yeah, if they keep Doran on this bot side, it's actually a great pressure setup for T1. Γενικά, ο Owner σε αυτό το game δεν μου έχει γεμίσει το μάτι. Ο Canyon έχει κάνει πολύ free game. Έχει 0-0-7. Αλλά είναι πολύ free το game του για να παίξει Wukong. Βλέπετε πόσο confident παίζει. Δράκο σε 1,5. Θέλω να περιμένουν το Δράκο. Αν μπορέσει ο Ruler να βγάλει Infinity πριν το Δράκο, το play είναι καλό. Αλλιώς, αυτό συμφέρει τους T1. Γιατί οι T1, συμφέρει. Όλοι έχουν ίδια items, φίλτρο που το βλέπω. Δηλαδή όλοι είναι στα 2 items. Τα 3 items αργούν και πολλούς. Δηλαδή και ο Faker και ο Chovy θέλουν ώρα. Για αν οι Genji κερδίσουν αυτό το game, είναι κακό για την T1. Γιατί έπαιξε... Μπρο, όλα τα κουμπιά θα ξεφύγει! Φλασούλτι από τον Owner! Τον μαστιγώνει κάτω, μπορεί να πάρει το kill, είναι σαν down, μπαίνει μέσα ο Ντούρο, πιάνει 3-man knock-up και μαζί με αυτός ο Faker. Πηδάνε πάνω στον τοίχο, θέλουν το πουλί να το σκοτώσουν τώρα, αλλά ο Canyon από ό,τι φαίνεται δεν έχει ακόμα το damage. 1,8 attack, ο Canyon σκοτώνει, ο Ruler τρέχει μακριά, ο Doran είναι κάτω από το tower, μπορεί να πάρει το kill, ο Ruler τρέχει, σκοτώνεται, δεν ξέρω τι γίνεται. Ο Doran κάνει rundown, αλλά σε λίγο μπορεί να κάνει jump μέσα από τον τοίχο, το κάνει! Oh my god, Doran σώζει το game! Μπρο, πώς το έστειλε! Ο Γκούμα έχει θέμα. Ο Γκούμα έχει θέμα, έπεσε πάνω στην παγίδα. Ωραίος ο Canyon, ξέρει πολλά από αυτό το pick. Big fight. Παιδιά, εδώ αυτό που λένε ότι ο Chovy έζησε για ένα δεύτερο και μπόρεσε να κάνει ulti W, να φύγει με phase rush και μετά έπρεπε να φλασάρει ο Owner μέσα για να τον σκοτώσει. Πήρε πάρα πολύ πίεση. Και εδώ πέρα ο Canyon πόπαρε, πήρε 3 kills στο fight. Η Ρούλα μπορεί να πέθανε, αλλά οι υπόλοιποι νομίζω κάλυψαν και με το παραπάνω. Αυτό είναι Soul. Booster Revenge. Wait, what? What the fuck? Wait, αυτό είναι classic send! Προ, ο Canyon απλά μπαίνει ευθεία. Δείτε που είναι ο Kin! Ο Kin τον έχει μυρίσει, φίλε, ο Faker βρωμάει. Δεν ξέρω, εδώ πέρα νομίζω πως οι T1 πήγαν να κάνουν το μεγαλύτερο sneak, αλλά πρέπει να ξέρουν ότι ο sneak έχει πέσει. Οκ. Και είναι δύσκολο πια να βγει το play. Ναι, ο Ντούρο έκανε τρομερή ult εκεί πέρα γιατί όλοι είχαν κάνει overextend στο προηγούμενο fight. Σε ξαναπάτε Baron, γιατί κάνετε. Bro, απλά αφήστε... Ο Κέρια είναι με smite στο δράκο, μαλακές. Ο Κέρια είναι με smite στο δράκο. Ο Κέρια είναι με smite στο δράκο. Δεν το πιστεύω. Πήγε να το κλαίει. Οι T1 προσπαθούν τώρα να κάνουν ένα πολύ cheesy play, ρε. Προσπαθούν να κάνουν το μεγαλύτερο cheesy play γιατί ξέρουν ότι έχουν damage. Ξέρουν ότι η Ζάγια έχει πάρα πολύ damage για τον Baron. Και αν η Genji είναι 2 δεύτερα πιο αργή στο play, μπορούν να το πάρουν. Έχουμε ξαναδεί το ίδιο play στο παγκόσμιο, αν θυμάστε. Ότι η T1 έχανε και μετά πήγε να ρασάρει. Εδώ πάμε στο replay. Wait, η ultimate του Azir δεν πετάει πίσω την Άννη.
Και εδώ επειδή ο Canyon κρατάει 2 άτομα πάνω του, όχι μόνο 1, 2. Το fight είναι free. Τώρα η Ζάγιας είναι μπροστά, έχει QSS. Το QSS μπορεί να πιάσει και το, πώς να βγάλει το ultimate της Νίκο. Νομίζω πως η Άννη έπεσε πάνω στον τοίχο, γι' αυτό δεν πήγε πάρα πολύ πίσω. Ή την έπιασε κάποιο knock-up ή έπεσε στον τοίχο. Έπεσε στον κλόνο, φίλε, όχι. Έξυπνο πήγανε για το γρήγορο pick πάνω στον Duro. Εκεί πέρα δεν νομίζω ότι ο Canyon πεθαίνει. Για Honor είναι useless. Honor δεν μπορεί να τανκάρει, παρότι παίζει full tank και πρέπει να κάνει κάποια μεγάλη ultimate, να πετύχει κάποιο priority target, αλλά η Gwen δεν έχει σημασία, ο Jin έχει cleanse. Η Άννη μόνο αν πετύχεις και η Άννη έχει τενά στην boots. Και τώρα με το Mountain είναι 4 Drakes, 3 Mountain όμως. Που σημαίνει ότι όλοι έχουν beefy defensive stats. Η T1 ξαναλέμε μπορεί να τα στρεντάρει αυτά. Αλλά αυτό δίνει το πλεονέκτημα τώρα στη Genji με upgraded bots και soul. Βλέπετε τώρα, ο Kin έφαγε τόσες φάπες. Δείτε πόσο HP έχασε. Bots και soul. Σέτζο παίζει με βιβλίο, παιδιά. Δεν έπαιξε με aftershocks σε αυτό το game. Ναι, είναι πολύ oppressive. Αυτό που βλέπω, Mountain Soul, upgraded bots, είναι πάρα πολύ oppressive. Δεν κάνεις damage. Σου τανκάρουνε 500 damage. Το καταλαβαίνετε αυτό. Οπότε κάθε φορά που η Genji πετάει ένα spell και η T1 πετάει ένα spell, η Genji κερδίζει. Η Genji παίζει πάρα πολύ αργά, αλλά αυτό βοηθάει την T1 γιατί το timer για τον Elder πέφτει. Κάπως πρέπει να τους φορσάρουν να παίξουν σε blind spot και να κάνει engage εκεί ο Canyon. Βλέπετε, πάντα ψαρεύουν, ρε φίλε, ψαρεύουν αυτό το ένα λάθος βήμα εδώ η Genji, ώστε αν η T1 το παρκάνει να πεθάνει ένας, αν πεθάνει ένας είναι Baron. Είναι τυφλή, ρε. Η T1 είναι τυφλή εδώ. Και κάθε φορά πρέπει να κάνουν face check. Να το στον Doran, μισό HP. Αλλά ο Αρκούδος κάτω. Να ξέρετε, βλέπετε αυτή τη στιγμή πολύ καλό League of Legends. Πολύ καλό League of Legends. Μία Genji να παίζει με την υπομονή των T1 και να τους ανταλλάζει μικρά trades. Τους έχουν πάρει όλα τα wards. Στηρίζονται στο ότι τα wards θα τελειώσουν κάποτε. Δεν το πιστεύω. Έχω δει 30 wards να πεθαίνουν. Για να καταλάβετε τι εννοώ, δείτε το vision score που έχει ο Canyon και το vision score που έχει ο Honor. Σκεφτείτε πόσα wards έχει ρίξει ο Canyon σε αυτό το game. Που ισχύει, το Frozen Heart εδώ είναι hot. Το Frozen Heart σε αυτό το game είναι broken item low-key. Γιατί όλοι οι άλλοι βαράνε Orthodox. Πολύ υπομονή, αλλά βγαίνει ο Elder. Για τα subs, τα subs έχουν ίδιο. Because Genji aren't necessarily as crazy when it comes to these Barons, which is why we've seen the game kind of stall out. I think Genji keep waiting for someone on T1 to walk in. Οι Genji περιμένουν πάρα πολύ, αυτό είναι το πρόβλημα. Περιμένουν πάρα πολύ ώρα, θα βγει ο Elder και μετά πρέπει να μοιράσουν. Μπράβο στους T1 πάντως. Παίζουν από πίσω τόση ώρα και δεν έχουν κάνει mistake. Και δεν έχουν κάνει mistake ενώ τόση ώρα ζορίζονται. Δεν ξέρω πώς. On Smite, στον Keria, Smite, στον Honor, QSS, στον Guma. Το turn είναι καλό. Το turn είναι πολύ καλό. Νομίζω πως απλά έφαγε τη λίτο τώρα κάνει το Zonias. Ο Duro κάνει τη engage, μπαίνει μέσα ο Keria. Πολύ καλό το charm από τον Keria, αλλά δεν έχουν damage. Όλοι είναι full HP. Όλοι είναι full HP εκτός από τον Duro. Ο Kin μπαίνει μέσα στο pit. Ο Keria ακολουθεί με τον knock, αλλά είναι πάνω σε κλόνους και σε illusions. Κανένα kill δεν έχει πάρθει ακόμα και μετά ο Canyon πρέπει να κάνει zone.
Ο Κυκλώνας δεν υπάρχει. Ο Jin είναι το μόνο ultimate που υπάρχει στην πλευρά των Genji με τον Jovi τώρα να παίζει στο flank. Έχουν πιάσει τον Faker. Και το Zonias του περνούν όλοι πάνω του. Χρησιμοποιεί τον τοίχο. Είναι καλό πάνω στον Kuma. Μετά ο Kuma μπορεί να έχει θέμα. Ο Kin χρησιμοποιεί το Zonias. Μπαίνει μέσα ο Jovi. Του παίρνει QSS και μετά το Feathers Fly. Ο Keria είναι dead και μετά η σφαίρα είναι στον owner. Όχι! Αλλά ο Kuma είναι dead. Τα snipes ξεκινάνε. 1, 2, 3. Oh my god, το 4. Σμερφάρει ο Ruler. Big. Σμερφάρει ο Ruler. Είναι locked in, παιδιά. Δεν πέθανε κανείς. Θες να μου πεις ότι και ο Kin έζησε και όλοι έζησαν τερματισμένο fight? Τερματισμένο fight. Έβγαλε 9 χιλιάρικα στο fight. What? Ω, Ρούλα. GG, GG. Ένα παιδιά. Η Genji έπαιξε τρομερό παιχνίδι. No joke. Η υπομονή που είχανε, το πώς παίζαν για το objectives, το team fighting του, απλά clean, η T1 respect, δεν έχασε Baron για πάρα πολλή ώρα, αλλά δεν μπορείς, φίλε, να παίζεις 10 λεπτά χωρίς να κάνεις mistake ενώ είσαι πίσω. Θα κάνεις mistake. Παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ το comp της T1. Είναι crazy. Το μόνο που φοβάμαι είναι ότι μπορεί να μην έχουν damage. Okay. Το μόνο που με τρομάζει είναι ότι αν δεν παίξουν το early game σωστά, μπορεί να μην έχουν damage. I am indeed with the Rat King here once again. Kajol, tell me. Ο Άγγλος Νίρο πάλι. Παιδιά, είμαστε ίδιοι. T1 versus any team is always different. How has it been so far? The crowd is crazy. The noise is insane. Yo, much love to the crowd. Thank you everyone for coming out. All right, what's your prediction for this series, Kajol? Chat, πότε λέτε να με πάνε εκεί πέρα και εμένα, να καστάρω από το στάδιο? Πρέπει να αρχίσουμε να πιάνουμε χιλιάρες views για να πάω στο στάδιο, να ξέρετε. Δεν με πάρε ποτέ. Αυτός είναι ο Κάιντρελ, ο μεγαλύτερος co-streamer. Rat King, thank you so much, and casters, back to you. Well said, Mr. Cadrel, Mr. Rat King. Thank you, Laura, as well. Of course, Flash going to be a big deal. Still there for both respective mid laners. As some phase rushes are being traded as these guys go really fast, despite not having boots. But for now, there's some trades. Jovi versus Faker, Game 2. No 3-camp gank yet. It can still happen. He's on his third camp now. Wait, ο Jarvan είναι στο counter jungling arc του. Οκ, έχει καθαρίσει τη ζούγκλα του Canyon. Ο Canyon δεν έχει ιδέα, φίλε. Περπατάει πάνω στα Raptors. Βάλε bots. Να βάλω bots να φτάσουμε 1000 άτομα. Νομίζω ρε θα με ψηλιαστεί να το κάνω αυτό. Ωραίος owner. Κοίτα, εδώ, αν είσαι ο Canyon, θέλεις να πας στο άλλο side τώρα. Να πας στο Gromp. Κάνει τα emotes. Τι κάνει η παίκτρια 2-22 ρε φίλε στην οθόνη μου. What? Passes perks for fifth all time. So shout out, much love to Keria. Obviously a ton of milestones this particular MSI, but always good to celebrate. Χάλασε το γραφικό, παιδιά, να το φτιάξουν στη μέση του game λογικά. Might be celebrating something else here on the bottom side as Doro's already going to be locked up. Ah, dead. Actually dead. Oh my god, no, πολύ κακό. Ο Canyon ήταν εκτός παιχνιδιού. Και εδώ ο Chovy μπαίνει μέσα, πρέπει να κάνει flash slow για να σετάρει το play. Και μετά ο Faker πλά είναι dead. First blood στον Rise, που αυτό του δίνει λίγο καλύτερο optimization για να ξεκινήσει το game. Ωραίος ο Canyon, τρομερό adaptation. Και ρε Ιόν, ποιος είναι ρε φίλε, είναι Inter. Μέριμη, τι εγγραφή να κάνεις ρε φίλε, είσαι sub. And we'll see Owner as he's pathing down towards this bot side. Genji's
lane is actually backing, so he's not going to find anything there. Should just be able to return to his Μετά το own game, μετά το chance and game. clear those up. Ας λήξει το game και θα σου πω μετά. Of course, difficult situation in the early game. Heard Cadro already, but that flash being down makes things so much easier for any repeat ganks. Jarvan, of course, a lot more immediate target access. The Skarner normally a bit slower, but against a flashless champion, it can just be so Το easy. φτιάξαν. Ooh, looking at the bottom Ναι, μερικές though, φορές κρασάρει ρε, looks like κρασάρει the το Divine Carrier being able to UI at least continuously generate that και pressure πρέπει να that we παίξουν wanted με to το see, παλιό. right? Lucian Braum picked Wait, early αν in του the draft, φλασάρει εδώ πέρα ο Faker Ντούρο. knows that Duro is here. Routed out, and Εντάξει, το so ξέρει ο much Faker, αγκαλιάζει space in δεξί the mid lane side. in this game. Chovy kind of left on an island in the Annie game. This time around, Α, they're not letting δείτε Faker πόσο καλά play παίζει δεξιά γιατί έχουν vision. whatsoever. Really trying to Οκ, capitalize έχουν on full punishment vision και στο Faker in the jungle του earlier Canyon, stages. οπότε εδώ ο Looked like Faker δεν Back φοβάται να doesn't περπατήσει quite hit, but εκεί. Owner's here to cover as Μπράβο. well, and I think not surprisingly, Ότι έξυπνο στεταρισμένο given how play. well Γιατί Faker εδώ did είσαι στη in the φάση, first OK, αν game, ήταν they και ο don't Canyon want σε to give dead, him αλλά any ξέρεις τι room δίνει to και ο breathe Canyon. here in the second. Yeah, and setting Chovy up in a good position ahead on this rise is actually also going to be great for Genji. Accelerates kind of one of the scaling options in their composition, as we do see Ezreal now on that bot side. And T1 again, we talked about their early Drake prio. They're getting it off that bot lane. Yep. Talked about the history of the matchup as well. You can see Chovy relatively favored, but it might not. Oh my god, το flash! Chovy's gonna get locked up. Oh my god, το lock-in! Ο Kin είναι μακριά, έχει παίξει το χαλί, αλλά το damage δεν είναι αρκετό ποτέ. Ο Kin πρέπει να πάρει 50 kill εδώ, δεν υπάρχει περίπτωση, bro, δεν θα τους φάνε όλους. Θα τους φάνε όλους, φίλε, το collapse ήταν insane! Και ο Doran βουτάει πάνω στη ρούλα, η ρούλα χάνει το μισό της HP. Θα τον σκοτώσει κιόλας, ρε. Bro, πώς τους βούτυξαν έτσι. Πώς τους βούτυξαν έτσι. Αυτό που λέμε instant karma. That's the explosiveness of T1. Many team has fallen towards, and you can see Owner stays hidden here. Flash. The flash Combo. drag. You should know Combo that he's in the πίσω. area. Δεν κουνήθηκε ποτέ. Doesn't really have Και that το much equalizer damage. δεν είναι καλό. Again, Αν it's δείτε το a equalizer, επειδή έγινε από πολύ μακριά, οριακά περνάει damage. Not too much that he can do. Και μετά εδώ ο Kin, ρε φίλε, πιστεύει ότι μπορεί να πάρει 2 kills πίσω, αλλά το Jarvan έβγαλε pro value. Να βλέπετε, εδώ είναι που λέμε, εδώ είναι που λέμε ότι το comp που έχει T1, αν παίξει καλά στο early, θα έχει damage και μετά. Γιατί θέλεις αυτά τα kills για να βγεις μπροστά στο gold και να αποπάρεις το υπόλοιπο παιχνίδι. Αυτό φάνηκε σαν bug. Ο Faker πέθανε, by the way. Το τρολάρουνε λίγο, είναι και ο Duro εκεί. Oh my god, τι έπαιξαν! Oh my god, τι έπαιξαν, φίλε! Και ο Canyon είναι ακόμα ζωντανός! Και πάνε στον Keria! W, stun. Πρώτη βλέπω, η Genji... Βλέπω τους θεούς του game. Τι φαϊτάρες είναι αυτές? Γυρνάνε το fight. Ο Faker πιάνεται. Οκ, δείτε πώς το γυρνάει. Λες ότι ο Canyon είναι level 5, είναι super dead. Πιάνεται, γυρνάνε στον Faker, τον σκοτώνουν και εδώ ο Chovy ανοίγει ulti και λες, οκ, το κάνει για να κυνηγήσει. Πρώτο κάνει για να σώσει τον Canyon. Και μετά είχε flash, είχε slowbreak μέσα στο Duro. Μία διαφορά που ήθελα να σχολιάσω από το fight στο Δράκο είναι ότι όλοι οι T1 κάνανε flash. Ότι όλοι οι T1 στο Δράκο φλάσαραν. Από τους Genji δεν φλάσαρε κανείς. Και τώρα είχαν όλα τα flash για να παίξουν το top fight. Απλά γύρισε όλο το παιχνίδι. Ήταν ψηλό insane. Ήταν πολύ clutch play. Δηλαδή από τη μία η T1 σμερφάρει, από την άλλη Genji σμερφάρει. Ο Rumble είναι πολύ μπροστά. Ο Ornn δυστυχώς για αυτόν είναι πίσω στα CS και έχει 0 kill participation. Δηλαδή, αν δούμε τη διαφορά, είναι από τη μία ο Ezreal που φαρμάρει με τον Ornn, που δεν έχει πάρει τίποτα, από την άλλη ο Rumble. Αυτό είναι mental, ήταν mental. Τα kills έχουν μοιραστεί καλά και για τις δύο ομάδες. Δύο οι mid laners, από την άλλη έχουν δύο το top, ένα το jungle, ένα το jungle, ένα το AD. Το επόμενο το θέμα είναι πώς θέλει να το παίξει η Genji, πώς θέλει να κάνει contest. Γιατί τους έχουμε δει να ντροπάρουν objective όταν δεν χρειάζεται να παίξουν. Αν και η Genji έχει ένα κακό σαν ομάδα. Okay, ένα κακό.
Oh my god, τους έπιασε και τους δύο, what? Δεν έχουν damage. Δεν είχαν damage να τους φάνε κατευθείαν, αλλά ήταν πολύ clutch ulti για άλλη μια φορά. Αν ο Chovy έχει ulti, αυτός είναι dead. Είναι dead. Είναι ο Jarvan κοντά. Πρέπει να φύγουνε. Ή τον σκοτώρουνε και φεύγουνε με Chovy. Ο Chovy δεν έχει ulti, ρε. Phase rush. Το TP ήρθε 10 χρόνια μετά. Ευχαριστώ το Θεό που νέρφαρε το TP. Το Summoner ήταν broken. Λοιπόν, οι Genji τι έλεγα, έχουν ένα κακό στην ομάδα. Ξέρουν ότι είναι τόσο καλοί στα teamfights που παίζουν teamfights ενώ είναι πίσω. Δεν ξέρω πώς να το περιγράψω αυτό, αλλά είναι τόσο καλοί ομαδικά που θα πάρουν fights τα οποία φαίνονται χαμένα. Αλλά μερικές φορές τα χάρουν τόσο πολύ που απλά τελειώνει το game εκεί. Άρα αυτό που έγινε στο top set είναι turbo highlight. Ο Keen έχει first strike. Courtesy of his own early skirmishes, it snowballs so quickly because it takes, right, part of the damage that you do. If you have a very early Leandris and you're just farming that again. Παιδιά, για να προσθέσω κάτι, respect στον Duro, πρέπει να σκεφτούμε ότι αυτή τη στιγμή βλέπουμε 9 παίκτες που έχουν φάει international events με το κουτάλι, ρε. Όλοι έχουν πάει σε παγκόσμια, σε MSI, σε δεν ξέρω κι εγώ τι. Είναι το πρώτο international του Duro. Και θέλαμε πάρα πολύ να δούμε πόσο συγκεκριμένος παίκτης θα εμφανιστεί σε αυτά τα internationals. Γιατί έχει πολύ μεγάλο ανταγωνισμό. Ή δεν έχει. Μπορώ να λέω και μαλακίες, όλοι τα support είναι ίντες. Τόσο από τον Κέρια. Παιδιά, ο Duro πέθανε. Αυτό λέγεται TL Nero Special για όσους ήρθατε πρώτη φορά στο stream. Λέγεται TL Nero Special. Λες ένα καλό λόγο και μόλις λες τον καλό λόγο, ο παίκτης το φάει. Είναι TL Nero Classic. Πού πάει ο Canyon, μωρέ! Τι κάνει, γιατί μπαίνει μέσα σε όλους μόνος του! Inting! Μπρο, τι κάνει Genji! Μπρο, τι κάνει Genji! Είναι αυτό που σας έλεγα πριν! Ότι θέλουν να παίξουν fights τα οποία είναι lost. Για ποιο λόγο παίζεις αυτό το fight? Πεθαίνει το support. Ο Canyon λέει του πήρε σοφάκι αυτός. Here we go with the Keria ult combo on top of the Faker flick. Duro is dead for this, and that is the go button for T1, right? And I was kind of surprised that Genji continued to try to contest this instead of just soft contesting. Especially with Chovy being Rise, right? Ρε, οι άλλοι έχουν τρελό κόμπο. Είπαμε τα λίγια Orn με το άπειρο CC. Όλοι τι κάνουμε, ρε? What the fuck, το στάδιο είναι όντως πίτα-πίτα. Σαν αυτό που έχει τα goodies παλιά. Because they've just been messy, they've been scrappy, and it's been a super back and forth game. The initial cam steals into the first gank from Canyon, the fight where Genji fumble a bit despite finding that kill, and then they immediately get a fight back, and here we have this just continuing this trend of trading fights, and at this point, ο Doran έχει magic resist, το Chovy του κάνει 0 damage. Ποιος το πήρε? Ο Lucian. Οκ, πήγε να πιουζάρει το red buff. Ρέκο, πόσα ξέρεις? Ωραίο react από τους δύο junglers. Εδώ πόσο βαράει ο Chovy, πόσο damage κάνει. Πρέπει να αλλάξουν lanes. Πρέπει να πάει ο King γρήγορα πάνω στον Doran για να στακάρει και το first strike του. Ο μόνος λόγος που η διαφορά δεν είναι 3K είναι επειδή ο King κρατάει τη σημαία ψηλά.
the fact that he's behind Keen, it doesn't really matter. He wants to hit his levels, and in experience, isn't even behind, actually slightly ahead. Want to get to the level 13, 14 breakpoint where you can start giving out the items to the rest of your team. You can already see T1 rotating up, Faker using the TP on the Ωραία, top και side Geng of the να area. βγάλεις εδώ, το σκοτώνεις αυτό το Coming over to κτίνος. maybe Είναι level look 11. for something onto that rumble as Guma Είναι chases μπροστά out στο XP. Duro, and this should be a nice setup Δεν έχουν for physical, Rexy. έχουν Ezreal, έχουν Skarner. No TP of his own. Chovy does have TP. Skarner's κάνει bonk. Being forced to lane in that bot side matchup where maybe he's not going to do too much damage. And T1 choking the vision out. They don't want to give Genji that easy access into the pit. Yeah, they'll be backing and reset should be in time just after this Herald spawns. They should be able to get into position. But again, they have to force Genji to respond to the push in mid, respond to the push in bot, right? This is such good setup from T1. And yeah, they're already on it pretty much at spawn. Δεν μπορώ να το βλέπω αυτό, ρε. Δεν το έσπασε καν την ασπίδα. Power of a very fed rumble with the first strike and the canyon on the Skarner, right? So the only thing I think T1 need to avoid at all costs is just walking into a big multi-man engage from Duro and from Canyon. That could be Ghost. enough to turn the fight as the TP comes in. Teleport είναι όλοι, Ω, Chovy δεν πρέπει να κάνει ulti flash. Chovy now trying to run more power. He wants nothing to do with that fight. Lockup goes there on Duro. Faker looking to follow. Ο Duro φλασάρει μακριά, καλή ulti Ezreal. Πιάνε το Kin. Ο Kin δεν μπορεί να παίξει χαλί. Ο Kin πέθανε στον αέρα πριν προλάβει να παίξει τίποτα. Έχει teleport. Αλλά δεν νομίζω το fight να κρατήσει 30 δεύτερα. Δείτε, βλέπετε πάλι. Ο Canyon, πού πάνε ρε φίλε, πώς παίζουν re-engage εδώ. Πιάστηκε η ρούλα. Ακόμα παλεύουνε. Καλή ult από τον Duro. Έχουν μαζέψει 3 άτομα πάνω στο ult του Canyon. Ο Chovy δεν μπορεί να κάνει damage. Όσο ο Ruler παλεύει για να σκοτώσει κάτι, έχει πέσει μόνο ένας. Το Herald Drift! Τους οδηγάνε, bro. Οι Genji τρολάρουνε, ρε. Δεν το πιστεύω ότι στο game που είπα ότι οι Genji κάνουν τρολιές και παίζουν fights εκεί που δεν πρέπει, παίζουν fights εκεί που δεν πρέπει. Πεθαίνει το μόνο member που είναι μπροστά στο gold και πάνε και φορσάρουν 5v4 και το παίζουν τόσο καλά, αλλά δεν έχουν damage. Οκ, σε αυτό το fight, αν ο Kin ήταν εκεί για να κάνει equalizer και τελειώσει ήταν ace για τη Genji. Αλλά δεν είναι και ο Kin. A little bit of damage from the equalizer. If you look at how close that fight ended up being, could have been the turning point. Δεν κάνουν damage ακόμα, ρε. Ο Doran τα κάνει τα πάντα for free. Instead, what happens is he gets blown up, and then even though the Genji front line does a good job of layering the CC, softening up the targets, softening up. Ο άλλος μπήκε στο Herald και τους έκανε drift. They don't have the damage to cut through these health bars. We talked about heroic ultis from Canyon, and this was one of them, but they're not at the point in the game where Όχι, δεν πήρανε ούτε ένα kill. Κάτσε, δεν πήρανε ούτε ένα kill. Δεν πήραν ούτε ένα kill. Bro, οι Genji ιντάρουν απλά, δεν ξέρω τι να πω. Οι Genji απλά το τρέχουνε. Classic! Μπαίνει μέσα ο Γκούμας. Ουι, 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 Γκούμα. Επιθετικότατος. Τώρα που είναι 5 δεν θα κάνουν contest. Τώρα οι Genji είναι σε φάση, bro, είμαστε πολύ πίσω στον gold, δεν παλεύουμε. Ωρετσο, ω, καλό. Το equalizer είναι καλό for real. Έχουν πιάσει πάλι τον Ruler, ούτε καν τον Chovy. Ο Chovy τώρα βαράει damage, καλή ulti από Canyon. Bro, ο Canyon πώς κάνει τόσο καλές ulti συνέχεια. Ο Chovy θα πεθάνει τώρα, αλλά ο Guma είναι πάρα πολύ low. Αν ο Kin πάρει το kill είναι ok. Είναι ok αν πάρει το kill, δεν είναι τίποτα τρελό. Ο Canyon θα μπει, φίλε, ο Canyon θα μπει. Είναι αρρωστημένος. Είναι εθισμένος και μεθισμένος, oh yeah. Yo! Θα πεθάνει κιόλας. Ω, είναι εκεί ο Faker! Insane game όμως, πάρα πολλά fights. Υπερβολικά πολύ ξύλο. Εδώ η ρούλα πιάνεται, δεν μπορεί να κάνει καν jump. Όλο το damage πάνω του, μπορεί να αφήνει το exhaust εκεί ο Duro, αλλά πάλι δεν είναι αρκετό. Αλλά ο Canyon κάνει ουλτάρες. Του δίνω τα σπέκια. Hey, top gap, top gap. Δείτε διαφορά στο gold. Οκ. T1 αυτό το game είναι δικό σας, φίλε. Αυτό το game λύγει πριν το 30.
Not with T1 in control of the tempo. Definitely not. And one thing that I will say. Oh. Guma looking powerful, but may have been picked off. Carry Oh. here to body block and try to cover. Καλό Guma stun. as best he can, but they're moving their way around. Καλό equalizer. Το πετυχαίνουν τα πάντα. Δεν αστόχησαν τίποτα και έχουν πιάσει και από τον backline τον Doran. Ο Doran πήγε πάρα πολύ deep. Double kill για το Ruler. 2 σημαντικά kills, αλλά είναι σε λεπτό που δεν υπάρχει κανένα objective στο map. Οκ, δεν υπάρχει τίποτα στο map. 16-12 chat, το παίξαμε. Δεν το παίζουμε τίποτα γενικά. Νίρο, πιστεύεις ότι το game θα έχει πολλά kills? Γιατί ρωτάς, φίλε viewer? Γιατί είμαι fan των fights. Το top γίνεται να είναι πίσω γιατί απλά είναι tank, ρε. Δεν έχουνε... Τα carries από την άλλη ομάδα δεν έχουν damage. Αν δεις έχουν Rod of Ages, Trinity Force. Το jungle είναι tank. Ο μόνος που κάνει damage, πραγματικό damage στο team των Genji είναι ο Kin που έχει δύο αντικείμενα. Θέλουν ο Ezreal να φτάσει 3 items, ο Azir να φτάσει. Ο Ryze να φτάσει 3 items. Άτακαν! Προτρώμε Storm, κάντε άτακαν! Δεν το πιστεύω, αλλά είναι τόσο flippers. Wait, γυρνάνε full στον Doran. Ο Τσόβι εδώ πέρα πέθανε αν δεν έχει flash. Πιάνουν τον Canyon. Λοκάρουν το ulti του Ezreal. Ο Duro κάνει το ultimate, μετά ο Honor το παίζει, το fight full. Ο Ruler εδώ πέρα έφεγε tunnel vision, μπορούσε να γυρίσει στον Honor, τους έχουν κάψει όλους. Όχι με το equalizer, αλλά με τη φωτιά του καλού teamfight. Genji είναι flippers. Οι Genji είναι flippers. Σας λέω, οι Genji δεν μπορούν να παίξουν ήρεμα. Δεν είχαν καν equalizer στην αρχή του fight. Όχι, θέλω να το ξέρετε αυτό. Δεν είχαν καν equalizer. Ο Ruler, ενώ περπατούσε ο Honor πάνω του με low HP, βαρούσε άλλο target. Παιδιά, νομίζω ότι οι Genji θέλουν να χάσουν. Παίζουν για να χάσουν επίτηδες. Κάνουν limit testing. The 2K individual gold lead, but without him in a fight, it is a 6K relative deficit. Δηλαδή εδώ, αν είσαι ο coach, δεν γίνεται ρε φίλε να μην τους χτυπήσεις με τη ζώνη off camera όταν δεν δείχνει η κάμερα. Αλλά πάω! Ποιος είπε να κάνουμε άτακα, έλα εδώ. Έλα εδώ. Πάω! Πάρ' τον κάτω. Για αν γίνω coach, θα το βάλω στο συμβόλαιο αυτό. Αν τρολάρεις το game, τρως ζωνιά. And what happened there as well is that they tried to look for Doran, but I think he took a path, and you could see Canyon going towards upper part of the brush, expecting Doran to walk back to his team, but he just walked down instead, and that means they couldn't get the pick onto Doran, which means that Canyon was overextended. And I think Genji... Θα δούμε ρε φίλε, θα δούμε, μπορεί να έχουν ένα πλάνο, το οποίο δεν βλέπουμε. But T1 have 3 Drakes, and you cannot again. Και έριξαν πριν τη διαφορά στο 1,5 χιλιάρικο, πάντως, τώρα είναι πάλι 4,5. Ο Ryze στάκαρε, είναι όμως... Wait, ο Ryze με στακαρισμένο Rod of Ages είναι ένα level πίσω. Yikes. But this fight is going to be incredibly difficult. You can see they don't have control over mid. The range of the Ezreal, the ulti, not enough to give them that mid lane push in the face of Guma, who has that extra PF sword, that extra pickaxe. And you see how T1 have done such a good job, right? We have this, we have the Ornn already TPing bot, and they've already pushed into this bot side jungle. It's a perfect setup to really put Genji in an advantageous position where they have to check into fog. Again, it has to be a one-more combo. It has to be a combination. Wait, γιατί δεν βλέπω τον τοίχο. Maybe Duro finding multi-man ultimates if Genji want to salvage his fight. Ulti from Ruler only connecting on to carry off. Oh, πάλι πιάσαν τον King. Το έριξε το equalizer, αλλά το έριξε εκεί που δεν γίνεται το fight πια. Damage δεν υπάρχει, απλά παίζεις για να ξεφύγεις εδώ. Τι ουλτάρες κάνει ο Canyon, δεν μπορώ, αλλά δες εδώ, όταν κάνεις τέτοιες ουλτάρες και δεν έχεις follow-up. Team Diff, καλά ο Honor με Jarvan είναι κρακαρισμένος, φίλε! Ο Honor είναι ο Jarvan της Κορέας. Βλέπετε πως το παίζει. Απλά ξέρει το pick. Δηλαδή λέμε τόση ώρα ότι οι Genji κάνουν τρολιές που κάνουνε. Αλλά ο Honor έχει παίξει perfect.
Όλα τα fights είναι on point. Θέλω να δω το kill participation του. Μην έχει κάνει 100%. Τώρα με rank combo, όμορφα lockdown και μετά το follow-up απλά επιστρέφει. Soul για την T1, 7.500 gold. Honor έχει 22 από τα 24 kill participation. Όχι, το Jarvan pick ήταν απλά πανέξυπνο εδώ. Και ευτυχώς η T1 δεν έμειναν πίσω, γιατί όντως βλέπετε αυτά τα fights τα κερδίζουν επειδή είναι μπροστά στο gold. Okay, είναι τόσο μπροστά στο gold που απλά δεν μπορούν να τιμωρηθούν. Όλα ξεκίνησαν στο early game. Αστείο Doran. Γιατί γελάς? Καλά, περίμενε. Περίμενε, τώρα που θα έρθουν πάλι οι Genji για να παίξουν fight ευθεία. Οι Genji βλέπουν το score, λένε πώς είμαστε, 8.000 πίσω. Το παίζουμε ρε φίλε, να μην το παίξουμε το επόμενο fight. Να μην τον νταϊβάρουμε ευθεία. He doesn't really have a choice, right? He needs to do damage. He needs to actually get value from his kid. But the moment you get even remotely close, you are an immobile carry. Ornn can just, with any of his CC, any of his knockup, especially with the follow-up that's there, between Braum passive, between Talia flick, between Owner following up, it's so easy to just find a target, an immobile carry on Genji, and blow them up. Definitely is. And the range advantage right now for T1. Just makes it so difficult for them to play out. You can see a world. Αλλά πάλι το έλεγα εγώ draft θέμα για την Genji, να ξέρετε. Δεν μου άρεσε καθόλου το bot που πήρανε. Καθόλου. Επίσης, γενικά όλα τα kill participation του D1 είναι cracked. 22 ο Braum, 22 ο Jarvan, 21 ο Lucian, 23 η Talia. Έχουν όλοι σχεδόν perfect KP. 2 and 18, 23 out of 24 kills for this Talia mid lane. Yeah, and this is the exact pick I love to see him on, right? Like he Ο Κάνον είναι, και εγώ έχω 11 στα 12, Κάνον δεν μας νοιάζει. Lucian με Electro, μόνο με Nami. Γιατί φτάνει στο late, όπου αν προκάρεις PTA και μετά κάνεις τα spells σου, το ulti κάνει άπειρο damage, ρε, παίρνεις 6% extra damage. Θα κάνουν focus στον Doran και θα δώσουν τον Baron. Αλλά ο Doran είχε flash και μετά τους γυρνάει. Αούμ. Ο Kin πιάστηκε. Τι πιο σύνηθες. Πάρ' τον κάτω. T1 τώρα με Baron. Μπαίνουν μέσα. Honor κοιτάει για τον κατακλυσμό, αλλά δεν θα το κάνει. Περιμένει λίγο πιο chill. Σας είπα, το game πάει για πριν το 30. Το comp που έχουν είναι τρομερό στο mid game. Δεν μπορείς να το αφήσεις έτσι. 2-3 item spikes είναι όλα perfect για αυτούς. Ο Chovers κάνει το flash, ντοτζάρει το ultimate του Keria, αλλά δεν έχει σημασία. Ο King είναι ακόμα dead και το equalizer του είναι κάτω. Το ultimate θα τον μπλοκάρει εδώ πέρα ο Keria. Σηκώνει την πόρτα και ο Doran είναι στο side. Μπορεί να καρφωθεί πάνω στο inhibitor και να κάνει knock-up και το κάνει. Σε 2 άτομα, αλλά με τον δικό του τρόπο. Πολύ πιο όμορφα, ώστε ο Γκουμαγιούσης να πάρει το ασταμάτητο kill του. Ένα ακόμα στη λίστα. Συνεχίζουν ευθεία. Μπαίνει μέσα ο Ντούρο, πιάνει κάτι αλλά κόβεται από τα χέρια του Faker. Όσο ο King παλεύει με το overhit. Μπορεί να πάρει μόλις ένα άτομο από κάτω και ο Ruler δεν μπορεί να συμπληρώσει. Ο King προσπαθεί με το φλεγοβόλο έτσι κομμάτι να μπει και μέσα στο base. Τον πιάνουν πάλι, τον σκοτώνουν και μόνος του ο Ruler δεν θα καλύψει. Οι T1 θα παίξουν ένα clean παιχνίδι σε 28 λεπτά με 92 kills και θα κάνουν το 1-1. Μπράβο! Έχουμε σειρά, κυρίες και κύριοι, ok. Έχουμε σειρά. Let's go! Όχι ξανακάνει. Αυτό είναι πολύ πιο sexy. Πάντα, ok. Παιδιά, λέτε ότι δεν έχουν damage οι Genji, αλλά οι Genji με αυτό το draft είναι δαίμονες, να ξέρετε. Είναι classic Genji draft. Το έχουμε δει άπειρες φορές στο LCK, το έχουμε δει άπειρες φορές να διαχειρίζουν τέτοιο draft που είναι full front line, γιατί τα team fights τους είναι clean.
Ναι, φαίνεται ότι θα τους λείπει damage, αλλά λόγω execution και με το πώς πετυχαίνουν το CC τους δουλεύει. Τώρα οι T1 έχουν πάρα πολύ disruption, έχουν Sion, έχουν Bard, σταματάνε πράγματα και μπορούν να κερδίσουν χρόνο για να παίξουν τα fights. Που ο χρόνος versus tanks είναι πολύ σημαντικός. Αλλά αυτό που το game που βλέπω τώρα είναι ό,τι πιο κλασικό μπορούσα να περιμένω σε T1 Genji. Και τα δύο drafts είναι ακριβώς ό,τι περιμέναμε. Το match point είναι πολύ σημαντικό, ρε φίλε. Σε βγάζει από τη δύσκολη θέση να σκέφτεσαι ότι με ένα defeat εκτός. Πολύ βαρύ το comp των Genji. Θα δείτε, αν το κάνουν σωστά execute, θα δείτε τρομερό League of Legends. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ότι το μενού έχει καλό League of Legends. Κάτσε, ο Keria πώς έχει παραπάνω international game wins από τον Honor και τον Guma? Έχει έρθει σε international με τους άλλους. Γιατί ο Keria είναι ο μόνος που δεν έπαιζε μόνο στην T1. Για να δω. Playoffs, Mid-Season Cup, δεν μετράει, LCK. Ναι, έχει πάει στα Worlds με τους DRX. Έχει πάει σε ένα παγκόσμιο με τους DRX. Οπότε έχει extra wins από εκεί. Με Deft, Chovy, Piosik και Doran. Τι ομαδάρα ήταν κι αυτή, Αν ξέρεις τον Piosik. Τι εδώ. Δεν μας πριν τίποτα άλλο μέρμη. Φαντάσου να είσαι DRX, να έχεις αυτούς τους παιχταράδες, να σήκωσες παγκόσμιο το 22 και μετά να είσαι η τελευταία ομάδα στο LCK. Δηλαδή τι πήγε λάθος, ρε φίλε, πώς μια ομάδα που σηκώνει παγκόσμιο καταλήγει τελευταία. He is going to be at least trying to get XP, trying to get soul farming started as quickly as Κάτι έχεις κάνει λάθος, σίγουρα. Is a very, very rough time for the Senna Alistar. Yeah, he's sitting at 3 minions. And the stacks obviously not going well. Should be able to pick up at least a little, but also did feel like he just missed grasp για τον Victor. Not necessarily because of them crashing into the turret, but just early on. So not the best start there for the Senna. As we also, both junglers were spotted on their Raptors. So Genji bot lane, or the Genji bot lane knows that owner is on their way. Πάντως κοιτάμε ρε φίλε, ο ένας στακάρει HP στο top, η άλλη στακάρει τις ψυχές της στο bot. Πολύ σημαντικό η Senna να βγει καλά στις ψυχές. Το παιχνίδι θα είναι πάρα πολύ αργό. Ό,τι έχει πάθει η Γουλουτζού, ναι ρε φίλε, αλλά η Γουλουτζού βγήκε τελευταία έχοντας παίκτες. Η DRX βγήκε τελευταία έχοντας τον Κωστάκη 18. Κατάλαβες, δηλαδή. Έφυγαν όλοι οι καλοί παίκτες και δεν πήρε κανέναν καλό. Η Γουλουτζού βγήκε τελευταία έχοντας πάρει καλούς παίκτες. Το οποίο είναι τρόλ. Το κανόνι! Ωραία το root. Κινσάντε. Κιν, αν με απογοητεύσεις, μα την Παναγία, θα φέρω τον Σκερόπουλο σπίτι σου, φίλε, θα σε κυνηγήσει. Υπάρχει αυτός τρόπος να φτάσεις στη Σένα. Αν είσαι T1, Ulti Bard είναι το πιο πιθανό. Θα δείτε, τα team fights θα είναι πραγματικά exploit, γιατί η Genji έχει πάρα πολύ tankiness, δεν μπορεί να πεθάνει εύκολα. Αλλά η Genji θέλει να παίξει και νωρίς. Η T1 θέλει να φορσάρει, έχει Bard, Jin Zhao. Αλλά επίσης δεν τη χαλάει ένα scalar, γιατί θα έχει ένα κτίνο Sion. Τι ωραία combo παίζει αυτός, ρε. Ήταν το cleanse και το heal έτσι. Αυτό ήταν πάρα πολύ double summoner, free. Free double summoner. Εδώ επίσης θέλω να δω τι build θα πάει ο Chovy. Ανεβαίνει πάλι το build με τις πολλές μάσκες στον Γκάλιο. Άρε Ντόραν με το τσεκούρι σου. Μαλάκες, ποιος μου θύμωσε τον Ντούρο. Πήγε να πάρει το XP. It's just support on that. Ooh, Faker with a nice wave position here.
Chovy trying to get this one and might need a bit of support to come over from Canyon. The one thing that I will say is bot lane, yes, Ruler and Duro are weak. Ξέρετε τι βλέπω. Γκάλιο εδώ, Faker έχει τον Αζίρ του, γιατί λέω Αζίρ πάλι, τον Βίκτορ του, πάλι πουσάρει. Χθες μα λέει ο άλλος που πήρε Zillian στο mid, πώς έφαγε solo kill level 3. Δεν είναι ακραίο. Chovy εδώ έφυγε για να χάσει τα melee minions, θα πάρει τα ranged. Faker, obviously, I think this early matchup, pre-6, is always going to feel rough unless the jungler shows up in your lane. But Faker really having an extremely dominant laning phase, Chovy having to base twice. Ναι, είναι πολύ δύσκολο να παίξει αυτό το lane, αν είσαι ο Γκάλιο, δεν γίνεται. Ο άλλος παίζει grasp, απλά trade συνέχεια και κερδίζει με shield bash. Αν χρειαστεί. Έχουμε δει και χωρίς shield bash. Στο bot lane εξίσου δύσκολο matchup, παίζεις Alistar vs Bard, οπότε θα μείνεις πίσω στα CS. Πόσα πράγματα θα χάσεις όμως. Γιατί grasp, παιδιά, όταν είσαι versus melee, το grasp είναι καλύτερο damage από το air. Έχεις να λέμε παίζει shield bash, έχει καλύτερο scaling με το HP. Δεν παίζει phase rush, παίζει, απλά το έχει προκάρει. Κοίτα, ότι θέλουν να φορσάρουνε μπορεί να είναι επειδή ο Γκούμα δεν έχει heal και cleanse. Αλλά δεν χρειάζεται, να βλέπετε, δεν χρειάζεται γιατί ο Kin που σάρει δεν έχουν teleport. Μόλις έκαψε ένα wave στο top lane. Ο Sion κάνει ulti. Αν είχε ulti ο Canyon, το ορκίζομαι θα μπαίνανε. By any means, Keen wouldn't have been able to join that fight. Obviously, Dorn was already there. Keen got a little bit out of it. I think was able to push in a wave towards top. And it really is more when you're actually set up at an objective or finding out key targets. Canyon, σε ξέρουνε φίλε. Gonna get spotted. Πρέπει να κάνει flash. Δεν πρέπει να κάνει flash. Κάτσε, το γυρνάνε. Δεν ήρθε ο Γκάλιο ποτέ, τον κόψανε. Ο Βίκτορ έκανε ulti. Αλλά έχουν πιάσει τον Jin Zhao. Θα φάει root μέσα από τον τοίχο, θα πετάξει ο Canyon το Q, δεν υπάρχει damage να σκοτώσει πριν μέσα ο Chovy! Αλλά θα πάρει μόνο flash, δεν μπορεί να πάρει kill. Ο Faker κοιτάει τον Chovy στα μάτια και ο Chovy τρώει stun. Το damage είναι πάρα πολύ low και ο Owner δεν μπορεί να ντασάρει μέσα. Μόλις είδαμε ένα fight όπου δεν πέθανε κανείς, αλλά κάηκαν 3 flash από την D1 και ένα flash από την Genji. Οκ, τα flash συμφέρουν την Genji. Ήτανε πολύ περίεργο fight αυτό, αλλά βγαίνει μπροστά η ρούλα στο gold. Ο Γκάλιο δεν μπορεί να πάει ροα, ρίσκει. Γιατί το ροα στο early δεν σου δίνει damage, δεν σου δίνει τα defensive stats που θα έδινε το άλλο item. Είναι καλό για να χτυπήσεις κι άλλο scale, αλλά ήδη είσαι ok με το scale. Βέβαια ο Victor θα βγει μπροστά στο XP, αλλά ξαναλέω είσαι ok με αυτό. Όπου θέλουν να πάρουν flash. Έχουμε emote faker cinema και δεν το βάζουμε τόσο καιρό. What? Not going to give that one up for free, I'm pretty sure. But Duro has been able to get to that pit. Accept some vision. Nice little stun there from Carry. Of course, important to note the Ruler doing a relatively good job of stacking. Άλτρα Ζέκης για το slow θα το άκουγα. Θα το άκουγα πάρα πολύ. Μπορεί να πάει και Locket, εννοείται φίλε, γιατί οι άλλοι έχουν άπειρα, έχουν Victor MF. Άρα το Locket βγάζει υπερβολικά καλό value. Αλλά οι Genji δεν κάνουν contest τίποτα. Go wherever they want to punish individual members, but if T1 keep grouping, there's really no angle of attack. There's no angle of attack. Έρχονται με τον Μπάρντο. Καλό. Ωραίος εδώ ο Bard, έκανε το καλύτερο πιθανό ulti. Εδώ αν ο Bard δεν έκανε ulti, η MF ήταν dead, δεν είχαν flash. Ο Panther μπορεί να φλασάρει στην MF, δεν το κάνει. Ο λαιμός μου πέθανε. Επειδή είναι ο Sion εδώ ρε. Δεν κάνουν μεγαλύτερο commit οι Genji γιατί ο Sion είναι ακόμα στο top lane. Αλλά μπράβο στον Keria, σώζει την κατάσταση μέσα από ένα πολύ δύσκολο σημείο που το AD Carry είναι dead. Δεν βλέπω το Faker Cinema, θέλει 70V. Γιατί δεν διαφορά στους top laners. Αυτό το game είναι το πιο τακτικό παιχνίδι που έχουμε δει μέχρι τώρα. Πολύ μεγαλύτερη υπομονή από τις ομάδες. Και βλέπετε σιγά σιγά ότι το Γκάλιο, μόλις έβγαλε λίγο magic resist, δεν τρώει damage. Γιατί ο Faker θέλει αντικείμενα για να βγάλει damage. Πηγαίνει Road of Ages, πηγαίνει το πιο
λιγότερο damage item μπορούσε να πάει. By chat, για όσους δεν βλέπουν τα emotes από το 7TV, απλά κατεβάζετε το add-on. Γράψτε 7TV στο Google και βάλτε το add-on στο Chrome ή στο Mozilla. Θέλει να τον σκοτώσει. Για να παίζει τόσο άγκρο θέλει να πάει για το kill. Το damage. Happy to just trade back and survive. However, it's going to make his reset that much more difficult. May need to use the TP to come back to lane as we see Chovy and Faker continue to trade in the mid lane. Ωραίος πάντως ο Doran εδώ, επειδή έμεινε top, κλείνει λίγο τη διαφορά. Μου κάνει εντύπωση ότι τον άφησα να κρασάρει το wave. Ξέρεις, είναι Sion που τον άφησες να φτάσει πάνω στο tower σου. Το καλύτερο series που έχουμε στο τουρνουά, δεν ξέρω, ήταν και το Gen G All τρομερό. Έχουμε δει πολύ ωραίες σειρές, αλλά ακόμα είναι στο Game 3. Αν πάμε Game 5 και δεν μας δώσουν Stomp, γιατί παιδιά πρέπει να ξέρετε ότι ό,τι Game 5 έχουμε δει στο MSI είναι Stomp. Όταν λέμε Stomp, μιλάμε για διαφορά 20 kills, 10.000 gold κάθε game. Που είναι τραγικό. Το Scale T1, να, το Scale πιστεύω ότι βοηθάει τη Genji. Η Genji στο late δεν θα πεθαίνει. Με το Tinko που έχει τραφτάρει. Και έχει Σένα. Οπότε σκέψου μια Σένα στο 35 με 120 ψυχές. Rapid Fire Cannon. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα εναντίον της. Πρέπει να της πάρεις το flash, να την κάνεις ulti bard και να περάσεις όλο αυτό το front line για να φτάσεις πάνω της. He's good, δεν πεθαίνει με τίποτα. Ωραίο swap. Αυτό το swap ήταν super insane από το D1. Πολύ ωραίο macro move. Γιατί τώρα ο King πρέπει να κάνει insta TP. Δεν τον κάνουν dive, αλλά και είναι ένα αρκετά μεγάλο part wave και θα πάρουν και plates. Ενώ στο bot ο Sion πάει για το counter jungle. Όταν λέω counter jungle εννοώ ότι πάει να κάνει counter τον jungler που είναι στο δράκο. So good from Genji to recognize again this is a window to get onto that Drake and also good use of their pressure from T1 on the top side and really. Αλλά και οι δύο ομάδες σε αυτό το game παίζουν πολύ σωστά. Περιμένουμε το πρώτο mistake. Λοιπόν, chat, predict για το first blood. Μας γίνει TV που έκανε 500 φάνου στο 30, αυτό πρέπει να είναι πολύ παλιά όμως. Πάλι στην Κορέα. Το first blood θα παιχτεί στο 15. 15-30. It wasn't used. I think a large part there was Chovy actually, as Keen TP'd back, he is a Cassante, so obviously can stall, but both Duro as well as Chovy were already roading towards top, and obviously if you overextend into a Galio, you just die. But then immediately, as soon as it was clear that Keen wasn't at any threat, he rotated... Πριν 2 εβδομάδες είχαμε 500 farm civil στο 30. Πού? Not be threatened, because let's be real, Sion, he catches everyone off guard sometimes, okay? He has a Sunfire, that's a damage item. It's scary. You need to respect him. Κάτι μου θυμίζει, δεν νομίζω ότι ήταν 500. Αλλά κάτι μου θυμίζει τώρα που το λες. Duro continuing to roam around looking for these picks, has opted for the Swifties. Really wants to be able to get on top of those key targets. And you can understand why. Bard very annoying, despite the very cute voice that Mao gave him earlier. Flash, Ghost. He's got Locket now as well. Υπομονή. Υπομονή. Ο Κέρια παίζει με free bottes, που σημαίνει ότι δεν χρειάστηκε καν να ξοδέψει λεφτά για να κλείσει αυτό που έχει ο Ντούρο. Και είναι μπροστά στο αντικείμενο, full αντικείμενο. Η Σένα είναι 30 stacks στο 14. Παιδιά, το game είναι τόσο EFK, όπου δεν γίνεται τίποτα και η Σένα δεν μπορεί να στακάρει. Και η Σένα δεν έχει back trades. Είναι καθαρό ότι παίρνει από το farm. Και το farm είναι πολύ low. You want to be. It kind of feels like your insurance policy for a composition that would otherwise feel pretty mid-game focused when you have this Galio Pantheon. Of course, Cassante can scale very well into the late game, even if it is sometimes difficult if he doesn't have that flanking angle. Φτάνουμε στο 15. Ακόμα καμία ομάδα δεν παίζει το game. Η Genji είναι σε φάση άλλα 20 τέτοια λεπτά και είμαστε λεβέντες. Δείτε τις διαφορές στο gold. Τι είναι αυτή η 9 gold στο AD carry, 36 στο top. Riot. Όσο μεγαλύτερο βάλει το chance που κάνει καλό scale. Αν κάνεις καλό scale, όσο πιο μετά πάει το παιχνίδι, τόσο καλύτερος είσαι.
and Galio, if they ever walk anywhere near those wards for Δηλαδή η Σένα θέλει να πάει στο 45. Ξέρει ότι αν το game πάει στο 45 κερδίζει. Το χθεσινό game που είχαν Σένα οι FlyQuest και ενώ ήταν 10.000 gold πίσω κέρδισαν το fight, το κέρδισαν επειδή έφτασαν σε ένα τέτοιο σημείο όπου είχαν τόσο δυνατό frontline μαζί με Σένα, όπου οι BLG δεν μπορούσαν να πάνε πίσω. Άλλο που το πέταξαν και έχασαν. Αλλά αυτή είναι η μαγεία της Σένα. Αλλά έχει πολύ λίγα stacks. Κάτσε, ακόμα 33 είναι. Θες να μου πεις ότι τα τελευταία 2 λεπτά δεν πήρε ούτε ένα stack? Mountain αλλάζει το game. Θα έχεις cleaver στον Pantheon, έχεις true damage από τον King, οι άλλοι έχουν... Εντάξει, δεν είναι τρομερό. Σκέφτομαι τώρα αν ο King πάρει τον Mountain πώς πεθαίνει. Αν οι Genji πάρουν τον Mountain τι γίνεται. Που έχουν ήδη το beefy frontline. Ο combo. Zero follow-up. Έχουμε πάει στο 16. Αν έπαιζες άλλο ρόλο και στο jungle θα έπαιζες AD carry. Θα ήμουν ο ruler. Παιδιά, η Σένα πήρε τώρα, ένα stack, τα τελευταία 3 λεπτά. Νομίζω πως δεν είναι καν λάθος του ruler, απλά είναι κακό RNG. Έχει φάει τρομερά κακό RNG αυτή η Σένα. Δεν φταίει καν. Παιδιά, έχουμε πάει στο 17 και δεν έχουμε first blood, θα τρελαθώ. Οι παίκτες μου απλά φαρμάρουνε. Οι ομάδες μου απλά φαρμάρουνε, δεν παίζουνε καν ξύλο ποτέ. We've been chilling. Σένα, σε παρακαλώ, πάνε ρε μαλάκα στο Herald, πάρε τα stacks, ας το wave. Ας το wave να το πάρει ο Τσόβι. Μη με τρελαίνεις. 36 stacks. Ρε, σας λέω, πρέπει οι Genji να φάγαν ζωνάρι πριν, να ξέρετε. Τους είπε ο coach, με τις μαλακίες που κάνετε, πάρτε scaling comp. Δεν θα φαϊτάρετε μέχρι το 20. Δεν θα πάρετε κακά fights. Τέλος. Από ότι ο άνθρωπος έχει άδικο. Θα πέσει tower bro, θα τρελαθώ. Δεν έπεσε το tower. Δεν έπεσε το tower. Teleport. Φεύγουνε. Θα πάρουν το tower για να πάρουν οι άλλοι το δράκο. Αλλά νομίζω πως είναι λάθος από την D1. Νομίζω πως αυτός ο δράκος για την D1 είναι πιο σημαντικός. Παιδιά, Mountain Drake, Cassante, Pantheon, Galio, Alistar. Oi. Δεν είμαι σίγουρος αν το tower που θα πάρει ο Doran είναι worth. Η Σένα πάει για rapid fire δεύτερο. Πηγαίνει με το full περίεργο build. Χωρίς καν cleaver δεύτερο. Δεν θα φαϊτάρουν ποτέ. Λοιπόν, chat, πείτε μου πώς είναι η μέρα σας. Τι φάγατε σήμερα. Σπανακόριζο. Ωραίος τρόπος να μου πεις ότι είσαι δυστυχισμένος. Φακές, είναι πολύ ωραίες με λίγο ψωμάκι. Ο Ελλάδα μένει μένω στην πανέμορφη Αθήνα. Ετοίμασε από καμισάκι και να σιδερώνεις. Μπορώ να πάω να σιδερώσω για λίγο. Τορτίγια, αυγά. Γιατί όλοι τρώτε αυγά, ρε. Σολομό, καρπάτσιο. Αυτός τώρα με έβρισε. Παγάσιος. Τι διαβάζουμε, δεν ξέρω καν τι ήταν σαν φαγητά. Μακαρόνια με κοιμά. Έκανα πρώτο μάθημα οδήγησης σήμερα, λέει. Μπράβο, Κώστα. Well played. Φαντάσου να έχεις βάλει ξυπνητήρι να δεις αυτό. Καλό. Να δούμε σήμερα που έχω γενέθλια. Πάπης, έχεις γενέθλια. Χρόνια πολλά, φίλε, με τα εκατοστήσεις ό,τι επιθυμείς. Με μια ωραία ομάδα δίπλα σου, έτσι σαν να είναι η Genji. Χαρούμενος και του χρόνου. Τσάτ, στα γενέθλια λένε και του χρόνου.
They're not gonna engage, Square right? up. Because we're We are waiting killing for, wards. and also First Doran. as I know that this is Wet two noodle tanks. fight. Don't be fooled by this. The wet Να noodles ζήσεις are λένε, fighting. αφού ζει. No, no, no. Max, I need a fix. Dracos? Okay, I need a little bit Αν of σε κάποιο γενέθλια από και του χρόνου, πρακτικά του λέω να ζήσει, γιατί αν έχει και του χρόνου γενέθλια, σημαίνει ότι ζει. Unless they are actually 5v5. Άρα είναι 2 σε 1. Είναι bundle. Wow, no, that depends on We've It just depends. gets the It next honestly Drake. They're depends handshaking. on the first fight. Okay. And also, like this, yeah, the Drake stacking. Senna's There's Μια εβδομάδα έχω γενέθλια, θα έχει κανένα game. Θα έχουμε Oh, μόνο games, ρε. Μόνο games. Παιδιά, δώρο αυτό το fight για τον φίλο μου τον Μπάπης που έχει γενέθλια. Πάμε. Δείτε φαϊτάρα, μπαίνουμε μέσα. Ανοίγει ο Τσόβι το τόν, το έχουν πιάσει τον μεγάλο Σάιον. Αλλά το Ultimate MF δεν κάνει πάρα πολύ damage. Ο Ruler καετάρει για να φύγει μακριά όσο ο Ντόραν ξαναμπαίνει μέσα στο fight. Θυσιάζεται στο βωμό τον Genji με το First Blood να πηγαίνει στον Γκάλιο. Τι έπαθα. Μα λέγανε ένα kill ήταν, Νίρο, ηρέμησε. Αφιερωμένο, φίλε μου. Yo. Ο Ντόραν γιατί γύρισε, φίλε. Νόμιζε ότι είναι με τους Genji τόσα χρόνια συνήθειας. Στους γάμους λέμε και του χρόνου. Ισχύει. Got your one kill, right? Και του χρόνου να είστε παντρεμένοι, αυτό εννοείται. Yeah, and this is just owner being What on the that fuck? ward and then Καλή Doran ult εδώ πέρα από τον coming out, Μπάρντο. Chovy immediately Αλλά αν realizing δείτε, he can όλοι jump παίζουν on. ξύλο And εκεί then που this είναι ο Casante Ντόραν. coming through. Άρα δεν έχουν follow-up για το Ruler. Ο Ruler βέβαια φλασάρει, μπορεί να μην χρειαζόταν καν. Αλλά γυρνάνε στον Owner, ο Owner φλασάρει από τον τοίχο, ο Ντόραν μπαίνει μέσα, θυσιάζεται. Yoinkies! Στην κυρία λέμε και στα δικά σας, τι άρρωστοι είστε εσείς, φίλοι μου. Τι άρρωστοι είστε όλοι σας. I want to go back to your question, Dracos, which with this composition, it really depends when you're talking. I think if you're talking once Faker finishes like a death cap, right, once he has void stuff like Είστε λίγο αρρωστάκια, T1 chat. is going to be feeling great in these fights because they have a front line that's extremely hard to get through. They have really good pick potential with the Bard and also with Owner being able to get into the back line. But if Ruler reaches like 100 plus 120 stacks, I think that Senna, with the comp that Genji has, just doesn't die. Because I want you to, again, look at how much CC, disengage, peel, and protection there is to set up the Senna to succeed. Δεν θέλουν τον Άτακαν. Όχι, οι Genji θέλουν να πάρουν και τον επόμενο Drake και πραγματικά δεν ψοφάνε. Η Σένα είναι πολύ πίσω στα stacks. Είναι τόσο πίσω που πονάει. We're a few minutes away from Baron. 45 seconds on the Drake. It would be soul point for Genji. Surely we Then you're have going to to do fist Atacon, fight. and then Yeah. we go 2 and 2 in Drakes. Then you just trade. Just trade. This stalemate can go on for a very long time. And you know what's going to happen? We're going to get one team fight. 35 minutes, game's done. I've seen both these teams do Yeah. it. I've seen Ισχύει αυτό. T1 do it. Ένα team fight, game over. Multiple international games where I'm like, I don't know about T1. And then they win one fight. It's a clean ace. Game's done. Genji have a habit of this as well as TP comes in. Drake, 10 seconds away. Είναι ο σημαντικός Drake, παιδιά. Summoners. Λοιπόν, οι Genji έχουν τα πάντα εκτός από το flash στη Senna. Οι άλλοι δεν έχουν flash στον Jin Zhao και στον Sion. Οπότε αν η Senna φάει Bard ulti, είναι λίγο θύμα. Και η Ρούλα είναι 2 items χωρίς Cleaver ακόμα. Cleaver έχει ο Pantheon. That's actually a big cooldown. Potential flank, even though he will be spotted on vision very easily. Δεν πιστεύω, παιδιά. Ο Ruler δεν παίρνει ψυχές, ρε. Με το ζόρι πέφτει μία ψυχή κάτω. Ω, τι κάνει η Ruler. Μπορεί να πιαστεί εδώ. Δεν έχει flash, ξαναλέμε. Αλλά ο Bard είναι μακριά, οπότε μπορεί να κάνει sidestep το ulti του. Οι Genji παίρνουν τον πρώτο λόγο στο δράκο. Είπαμε, ένας ακόμα Mountain είναι προσευχή. Η κυρία χάνει λίγο HP. Ο Τσόβι χάνει 0 HP. Όχι, τον μπλόκαραν, αλλά έχει phase rush. Επειδή έχει phase rush είναι cool. Η Σένα μαζεύει κάτι ψυχές, κάνοντας όντως τους αντιπάλους. Και πήγε, παιδιά, όσο γινόταν αυτό, ο Pantheon πήρε το red buff. Πολύ μεγάλο buff το να έχεις red buff μέσα στο fight. Επιλέγουν να κάνουν engage στον King. Στάν στον Τσόβι, αλλά το περπατάει μακριά και να το. Πιάσαν το Ruler! Είναι dead. Δεν είναι dead. Έχουν επιδείξει πάνω για το peel. Μπορεί να πάρει το shield και καετάρουν μετά πίσω. Δεν έχει flash στο frontline. Ο Owner είναι dead. Πηγαίνουν πάνω στον Doran. Οι ψυχές μαζεύονται. Το combo πετυχαίνει τον Keria. Μπορούν να πάρουν άλλο ένα kill. Είναι πάρα πολύ close, αλλά μαζεύουν και τον Faker. Επιλέγουν να φύγουν μακριά. Ο Keria θα ζήσει, αλλά δεν μπορέσει να επηρεάσει το fight.
Και παιδιά, εδώ είναι που σας έλεγα το πώς παίζει Genji τα fights με αυτό το combo. Είναι εξαιρετικοί στο να παίζουν με αυτό το combo. By the way, το ulti Bard ήταν λίγο κακ, γιατί εκεί πέρα ο Sion δεν έκανε το ulti, αλλά δείτε πώς γυρνάνε πίσω, ρε. Εδώ Bard, ulti. Καλό, ο Canyon θα το έτρωγε. Και με... Φέικα? Έφαγε ulti. Έφαγε ulti. Η άλλη ήταν στο δράκο και έφαγε ulti και Pantheon. I hate that was right, but we're currently sitting at 3.4k gold lead. Soul point for Geng. Ruler has hit his stack break point, and I'm pretty sure he's going to get the next item soon as well. You can see Canyon could have reset. He opted not to. He walks right in that bush because he's ready for the potential 25-minute instantaneous start of the objective. Admittedly, the T1 composition not the best at burning it down quickly. They don't have that attack speed 80 carry. They don't have the Azir as Duro. Αλλά τώρα το game δυσκολεύει πάρα πολύ. Η Σένα θα πάει για Last Whisper. Σου λέει, έχει ο Pantheon Black Cleaver, θα πάω εγώ Last Whisper, extra damage από εκεί, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Είναι κάτι το οποίο είμαι μεγάλος φαν. Becomes, because they know each other so well, really difficult for the other team to be able to counter. We saw it in the last game where T1 were just attack anytime Geng would try to contest for anything. They really punished them hard for it. Now Geng have the potential to just really set up the map how they want, continue to get this Senna kind of scaling infinitely, and be able to force T1 to face check them when it comes to objectives. Πάρτο. Διαλέγω τον Baron. Ετοιμάζουν το Atakan Throw. Η Genji τόση ώρα μαγειρεύει για να πετάξει στον Atakan. Unreal. Never happened before. Hey, Mountain. 3 Mountain πάνω σε αυτό το combo, φίλε. Είσαι και λίγο unlucky τώρα. Η Σένα 68 stacks. Ακόμα αργεί. Ακόμα είναι πίσω. Ψυχούλα. Και άλλη ψυχούλα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πολύ... Πώς να το πω. By the book παιχνίδι, ρε. Δηλαδή, αν σου πω τι είναι το Perfect League of Legends, βλέπεις αυτό το game. Ξέρετε πόσο δύσκολο είναι να παίξεις τόσο passive και να μην χάσεις. Να παίζεις χωρίς να κάνεις contest τίποτα, αλλά ταυτόχρονα να μην μένεις πίσω παίζοντας το map. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μέτριες ομάδες, καλές απλά ομάδες, δεν μπορούν να το κάνουν αυτό. Το έχουμε δει ειδικά στο LEC και στην Αμερική, δεν ξέρουν να το κάνουν αυτό. Δεν μπορούν να παίξουν ήρεμο game. Βλέπουμε ήρεμο game, για να σας περιγράψω τι γίνεται. Πόσες φορές έχουμε δει LEC και βλέπουμε να μην γίνεται τίποτα στο map. Εδώ ενώ δεν γινόταν τίποτα στο map, γινόταν κάτι. Ναι, οι Genji δεν κάνουν contest. Παίζουν για το wave, παίζουν για να πάρουν plate, παίζουν για το macro, παίζουν ώστε η Σένα να είναι εκεί που πρέπει, ώστε ο Galio να είναι στη θέση για να κάνει ulti για να καλύψει. Έχει μεγάλη διαφορά αυτό. Ενώ βλέπουμε games στην Ευρώπη όπου ανταλλάζουν waves. Δίνουν χέρια, ανταλλάζουν waves. Αυτοί ήμασταν. One shot το tower. Ας δεν πάει καλά, πάει, αλλά δεν είναι για όλα τα picks. Ειδικά αν δεν τρέιντάρει ο αντίπαλος πάνω, είναι δύσκολο να το κάνεις. Power κάτω. Τι κάνει ο Atakan? Έχει beef με τον Faker. What? As long as Ruler lives though, and T1's backline access isn't that great. Yeah, it's true. So you need a flank from, what, Owner or Doran to somehow get on top of this Senna. T1 now posturing around Otacon at the very least. They've done their diligence on clearing vision out of the pit, even if there is that stray ward over the wall. Genji forced to stick around. Keen in bottom lane with TP. Οι T1 κάνουν τώρα το Genji spell. Δεν τους βλέπουνε. Τώρα τους είδανε σίγουρα. Είναι σε θέση για contest. Ο Atakan είναι 9.000 HP. Ο King παίζει να πιάσει τον Faker. Ο Faker κάνει flash πάρα πολύ νωρίς και μετά ο King φλασάρει και αυτός αμυντικά δεν θέλει να χάσει HP. Παίρνουν ευθεία πάνω στον Doran. Τον κρατάνε ακίνητο για όσο μπορούν, αλλά ακόμα το damage τους δεν είναι ακριβώς εκεί που θέλουν. Η Sen έχει 75, ούτε καν 80 stacks.
Ω, πάμε για 50-50. Αλλά ο Pantheon έχει καλύτερο 50-50. Εκτός αν τον κόψουνε. Ο Doran μπαίνει πολύ μπροστά. Ο King κυνηγάει τον Faker. Η Ultimate πετυχαίνει τον Pantheon, δεν μπορεί να κάνει smite. Όμορφο play, έχουν πάρει Atakan. Ο Doran με ένα ακόμα auto θα πέσει, αλλά είναι η Ultimate της Senna που πηγαίνει πάνω στην ασπίδα και μετά ο Faker είναι λίγο πιασμένο στο front. Ο Canyon με το killing spree. Worth. Εκτός αν χάσουν Baron, έχει και Soul. Παίρνουνε Atakan, λίγα τριαντάφυλλα. Πολύ λίγα τριαντάφυλλα. Αλλά το θέμα είναι ότι θα χάσουν μετά για να πάρουν τον Atakan. Προλαβαίνουνε. Εγώ βλέπω ότι ο Cassante πάει να τους κάνει κακ. Και μαζί του είναι και ο Alistar. Ο Kaklord. Έχουν πάρει τον ulti. Εδώ πέρα νομίζω ότι T1 χάνουνε. Oh my god, έχουν και Galio ulti. Ο καημένος δεν κουνήθηκε ποτέ. Η Ultimate MF έχει πιάσει πάρα πολύ damage, αλλά δείτε εδώ τον Γκούμα. Δεν μπορεί να μείνει ζωντανός. Ο Canyon προσγειώνεται πάνω του. Και ο Ruler απλά μπορεί να πάρει το kill. Πάνω στον Doran. Το penetration πολύ, τα items ακόμα περισσότερα και το passive gameplay τελείωσε. Οι Genji παίζουν ευθεία, τανκάρουν ό,τι έρχεται πάνω τους. Και παιδιά θα τανκάρουν ακόμα παραπάνω. Θα πάρουν και soul. The stalling from Geng was the big factor there. The fact that Senna kept them top, and that even though the objective went down, having Geng, I'm going to take that trade. Παιδιά, δεν ξέρω, νομίζω πως ό,τι και να έπαιρνε η T1, ναι, μπορεί να θέλει κάποιο hyperscaling AD. Για να μου πεις, OK, έχω hyperscaling, οπότε αν σκελάρουν αυτοί, σκελάρω κι εγώ. Κάπως έτσι. Δεν έσπασε καν την ασπίδα. Genji's patient is second to none as the priceless moment of the game as Genji have already gotten themselves a fight. Και εδώ τρως ρε φίλε, gun down, ο Alistar σου θα πέσει, αλλά αυτό είναι full ultimate από MF που θυσιάζεται για να φάει τον Alistar. And with that soul, I think Genji is about to go up to match point here in game number 3. Και η Senna τώρα έχει 90 stacks. Πάλι, slow scaling Senna. Δεν έχει πολλά stacks ακόμα, αλλά είναι αρκετά μπροστά για να μπορεί να νιώθει confident. Πρέπει να θυμηθούμε ότι το gold στη Senna είναι ψεύτικο, γιατί η Senna έχει τις ψυχές. Άρα το gold που έχει πάνω της είναι πολύ παραπάνω από αυτό που βλέπουμε. Δείτε τώρα πώς περπατάνε ευθεία. Πώς τους κάνει damage. 2 στα 2 mountains. Για 100 θέλει, δεν θέλει 90. Θέλει 100 και Infinity Edge. Αυτό είναι το μεγάλο spike. Τώρα βαράνε 5 άτομα τον Keen. Okay, 4, συγγνώμη. 4 άτομα απλά βαράνε τον Keen με ό,τι έχουν και δεν έχουν. Ο Keen είναι half HP και πάνω. Δεν γίνεται ρε. Ultimate MF είναι το πιο καλό ulti που μπορούν να κάνουν. Είναι το καλύτερο ulti που μπορούν να κάνουν. Οκ. Ο Canyon μπορεί να πάρει ένα πίσω. Μπαίνει μέσα όμως ο Galio. Κάνει πάρα πολύ damage. Ο Honor κυνηγάει τον Canyon. Ο Canyon μπαίνει μέσα με το stun. Ο Honor σκοτώνει. Μπαίνει μέσα όμως ο Chovy. Θα πάρει το flash του Guma και μετά γυρνάει με τον για να πιάσει τον Jinzao. Όσο η Senna joinάρει τώρα το fight και με το damage που έχει μπορεί να πάρει όχι μόνο έναν και να κυνηγήσει κιόλας στο mid lane. Faker θα ζήσει. Ο unkillable Demon King δεν θα πεθάνει από τα Wolves. Αλλά το χειρότερο πιθανό Genji fight βγαίνει πάλι win. Πολύ ωραίο bullet time. Ο Faker είναι σχεδόν 4 items. Ο Victor είναι σκελαρισμένος. They did get the flash onto Ruler. This was a big overextension from Geng, and this is, I think, with T1, another reminder, cannot underestimate them, cannot give them an opening. The damage Το λες. Παιδιά, επόμενο fight να δούμε κανένα insane bullet time σε Chaos Storm combo. Ναι ή όχι. He's not going to give them an opportunity like that, but in 2 minutes, this Baron, if Geng can somehow walk into a choke point versus 4 people again, might be an angle for T1. I don't think they should be allowed to leave the base, though. I don't think so either. But again, you highlight the death cap. Guma starting to really hurt in the context of these fights. Carry with the Bard ult is the perfect setup
While everyone on the team on the side of Geng can do what they want to try and disrupt Λοιπόν, παιδιά, στο επόμενο Q, όταν περιμένουμε, θα ανοίξω ένα giveaway. Θα τελειώσει στο τέλος του Game 4, θα δώσουμε πάλι κανένα παιχνιδάκι για το Steam. Okay? Έχω πάρα πολλά παιχνίδια για το Steam, που μπορείτε να παίξετε κι εσείς στον ελεύθερο σας χρόνο, αν θέλετε να κερδίσετε κάτι. Με θαυμαστικό giveaway θα γίνεται αυτό. Okay? Οπότε όσοι είστε εδώ, απλά τσιλάρετε και μόλις τελειώσει το game θα ανοίξουμε extra giveaway για όσους είναι στο live. Είμαστε συμφωνοί? Ελπίζω. Flash από το Faker. Αυτό το έψιλον, μαλάκα, το Pantheon. Faker Flash. Άρα μπορούν να πέσουν και πάνω του τώρα. Ένα καλό κόμπο μετά Μεγαλο να κάνει follow-up. Και έχουμε δει ότι ο King τον κυνηγάει. Θα δώσει τίποτα σοβαρό παιχνίδι. Έχω μερικά πολύ καλά παιχνίδια. Ρωτάω τον viewer τι θέλει. Το τελευταίο game που έδωσε κάνει 45 ευρώ. Καλό. Παιδιά, όχι ακόμα. Να τελειώσει το game. Πάμε. God damn it. Τι έσκασε, ρε. Ο Γκάλιο έχει καπέλο, έτσι. Ο Γκάλιο είναι επιθετικά αντικείμενα. Ο Ντούρο μπήκε πάρα πολύ deep, χάνει το HP του, αλλά ο Κιν εδώ έχει το τέλειο fight. Ο Κιν είναι πάνω στον Faker, αυτό που λέγαμε. Ότι ο Κιν τον θέλει τον Faker, ρε φίλε, και θα τον βρει. Τους μαζεύουν όλους, δεν υπάρχει ελπίδα. Κοιτούσα μόνο τι γινόταν στο front, δεν είδα κάτι γινόταν πίσω. Δηλαδή δεν είδα πως πέθανε ο Ντόραν, αλλά φαντάζομαι ότι τάνκαρε 4 άτομα. Οκ. Τάνκαρε 4 άτομα, πέφτει κάτω. Πολύ ωραίο game. Από τα πιο clean παιχνίδια που έχουμε δει, ok. Clean. Θα φάνε και τον Κέρια. Η Σένα στα 114 stack. Oh my god, τον σνάιπαρε μέσα στο base. Και του φλασάρει το Samsung emote. Big game, big game. GG, GG. Μπράβο στα παιδιά. Πολύ τακτικό, πολύ αργό, αλλά πολύ ωραίο παιχνίδι. Ελπίζω να το απολαύσετε και εσείς όσο το απολαύσαν και οι Genji. Poppy top. There is still flex potential. Obviously, this Poppy can go towards the top lane. Are we gonna get Canyon? Wow, okay! Poppy top. Canyon με Z στο jungle, κυρίες και κύριοι. Of course we would be faced because it's Zed on an To this very day is a very hot topic of discussion. Did Dor deserve a finals MVP in spring 2023 for his performance on this champion specifically? To this day, every no. Για ο Neymar σίγουρα δεν είναι δεύτερο account μου. Σίγουρα. When it's we know we're done with an LCK final, goes back to this discussion. Σίγουρα δεν είμαι εγώ. He was unexpected in that series. That is where the Doran beat Zeus. Mid started this T1. Τσοτσόβι. Όπα, wait, έπιασε το charm. Ο Κέρια παίζει να είναι dead. Ο Κέρια είναι dead. First blood στο ρούλα. Oh no. Guys, έχουμε ένα πρόβλημα. Πήρε first blood η ρούλα. I think and Genji reading T1 because why is Poppy still there? It's because they had a sinking suspicion that T1 was going to try something, and they did. And that was a gambit. If they had gotten nothing, Poppy would have burned TP to go back to lane for nothing. But the fact that they got that kill means the gamble has paid off. Ruler hasn't been able to spend that gold. Το πιο max value level ένα charm. Δηλαδή έγινε χατές διαφημίσεις. 3! Neymar, στείλε μου μήνυμα. Οκ, για να σου στείλω το δωράκι στις επόμενες μέρες. Οκ, στείλε μου ένα whisper. Πάτα στο όνομά μου και πάτα εκεί που λέει ψήθυρος. Άρα οι διαφημίσεις παίζουνε. Καλό αυτό. Particularly against a Nocturne. Any Cambio can steal is a big deal. Nocturne is so gated by his early power spike, hitting that level 6. When you truly όχι, εδώ αν ο Nock πάει στα Wolves θα χάσει 2 camps. Και ο Canyon έχει πολύ γρήγορο clear. Φίλε, το pick του είναι cheat. Ποιος μου στέλνει μήνυμα, παίρνω πάνω. Δεν θα γίνει αυτό. Τώρα θα μου πεις ότι αυτό το pick είναι fair. Δες πως καθαρίζει. Αντίο, σου πήρε το jungle. Bye bye. Παιδιά, διαφημίσεις όπως έχουμε πει. Πρέπει να παίζουμε πριν ξεκινήσει το game για να μην παίξουν μέσα στο game και μετά φάτε κακ. Αλλά αναγκαστικά πρέπει να παίζει μία διαφήμιση την ώρα. Αναγκαστικά. Αλλιώς θα παίζουν όπως να είναι. Η Ρενάτα μου θα κάνει follow-up εδώ.
Sustained damage favors owner. No smite. Δεν μπορεί να το πάρει ο Canyon. Μπορεί να πρεσάρει. Smite to contest. What? It's uncertain, though. I don't think he has the Αν τον διώξει είναι huge. Taker on the way first. Resetting, though, taking time. Ruler Να, είναι πολύ Have to κακό. let this go. and credit. Genji Είναι bot lane, πολύ you can κακό see για some τον of the Owner. control they had over their lane just to make sure that Canyon can grab another camp, that he can 3-buff Owner in this early game. Yeah, that is an extension again of the level 1. The Callista and the Σαν γυμμένα Renata παίζει ο being Canyon able το to pick. get Είναι απίστευτο. cryo over Θέλω the να δω αν lane. κάνει Wolves It's just ή τρέξει fantastic κατευθείαν for στα him, right? Raptors Because you are για να κάνει looking at cover. him to be a major damage Θα τα dealer. κάνει. You're looking at him to be a major playmaker in a lot of these team fights. Θα τα κάνει γιατί ο Τσόβι έχει control στο mid. Άρα για να περάσει ο Owner και να πάει μέσα στην άλλη πλευρά, πρέπει να κάνει τον κύκλο. Άρα ξέρει ότι έχει χρόνο επειδή καθαρίζει τόσο γρήγορα. Ωραία, θα κάνει double scuttle τουλάχιστον, αλλά είναι το μόνο που μπορεί να κάνει είναι άστεγος. And the thing I want to call back to is Έκανε they και also smite ο started today, a Γιώργης. quote from an interview with Ashley Kang and Horizon, talking Ξέρει τι κάνει. about Δεν how βαράει they're γιατί so ξέρει ότι το playing auto του against T1, and I think κάνει we have πάρα πολύ seen damage that και μπορεί να το πάρει across όλος the με Q. entire series. No surprise Barons, the level 1 they were prepared for, and it does feel like this lineup is just so well equipped to go toe-to-toe with a T1 that most other teams in the world can't seem to find the performance against. And Chovy is the only member on the roster that has stayed the same since that started happening, right? Since we go back to 2022 summer, when Ruler won his first title, with a completely different roster back then. And we do see that domestic... Για Chovy domestic has Τσόβι just εναντίον Faker είναι incredible in 8-1. this matchup. But the big thing I'm looking at now, especially with Genji, Μόνο on 9 that φορές point έχουν in παίξει. the Είναι αυτό είναι για game, φέτος. is they're still like they have not won a series against T1 internationally, right? This would be the first time that that would happen. Would be big. 9 And easier σειρές. said than done. A positive start to the game isn't enough Δεν to είναι close πολλά out χρόνια T1, 9 a team that σειρές. always seems to find a way back in. Ruler and Duro doing what they can to hold on. Παίζανε τα τελευταία 2 χρόνια κάτι, τα τελευταία 3 χρόνια. Ή από τότε που η T1 είναι Zofk, Oof. που είχαν το Zeus, Γκουμαγιούση και όλους αυτούς. Ωραίο flash αυτό, by the way. Ο Kin πήγε για πολλά. Είναι πίσω στα CS ο Kin. Ω, το snipe τον πέτυχε! Και φλασάρει μέσα, αλλά υπάρχει heal. Φλάσαρε πάνω στο heal του Keria, παιδιά. Εδώ ο Γκούμα δεν κάνει καν summoner. Οκ, Stone Cold. Αυτό Αυτό ήταν πολύ ρίσκι. Εδώ κάνει γιατί κάνει δράκο, γιατί ξέρει πως ακόμα και το αντίπαλο bot να ήταν healthy, ο Owner πρέπει να είναι topside. Πρέπει να καθαρίσει τα camps, όπου το έκανε ο ίδιος counter jungle, έχει full τα timers, άρα είναι free. Και μετά τι γίνεται, μόλις τελειώσει το δράκο, Gromp, Wolves, level 6. Είναι insane το game για το Z. Yeah, and that is actually the first Τα λέμε, ρε time that τρελέ, Genji καλή was able to νύχτα, claim καλή that first ξεκούραση. strike in this series, right? Because of T1's bot lane pressure, because they were putting so much focus on Drake stacking, and in particular getting that first Drake fairly early on in the game. And so that's a big, like, not big momentum shift for Genji, but it's a little bit of a shift from the series that we've already seen, with them up 1 kill and the objective at under 7 minutes. But you can see again, Chovy the one who continues to suffer. Faker holding the wave in an excellent spot. But Canyon. Τσόβι έχει 6 και ο Canyon έχει 6. Ο Τσόβι έπαιξε το combo. Το πήρε! Big owner. Εδώ αν πετυχαίνει το charm ο Τσόβι ήταν dead. Ο Faker. Γιατί απλά ο Canyon θα κάνει WT. Γιατί έχουμε έρθει όλοι για ένα σκάτλο εδώ πέρα καλεσμένοι. Αι! Τι στόχευε ο Τσόβι, φιλεμένα! Πιάνει τον Faker ο Canyon. Περνάει από τον τοίχο, σκοτώνει και μπορεί να γυρίσει πίσω. Μπαίνει μέσα Owner, αλλά παίζει στο revive της Renata. Ένα ακόμα auto, μπορεί να πάρουν reset. Όχι! Ο Τσόβι είναι dead. Ο Canyon κάνει takeover. Το Z είναι πάρα πολύ δυνατό. Σε λίγο έχει πάλι shadow και μπορεί να πιάσει τον Keria. Όχι, το flash είναι καλό. Και ο Owner και ο Keria με 2 δυνατά flash μπορούν να φύγουν μακριά, αλλά το fight είναι Genji. Παρά με τον Τσόβι να πετυχαίνει το chat. That's so devastating. The Nocturne Orianna, the first time you get both access to those ultis, it should have been able to bail you out of the deficit you were in, and it has only gotten worse. Yeah, and as we see, Ήταν λίγο cringe. like you said, Chovy doesn't actually work out, but the shockwave only lands onto Chovy, and that Και να σας πω κάτι, αν πολλοί junglers βγαίνανε μπροστά με Z, δεν θα είχα θέμα. Αλλά είναι ο Canyon με Z. Δεν έχει flash αυτός. Μπόμπα. Σε 4 δεύτερα. Αλλά δεν τον προλαβαίνουμε. Η γιαγιά μου θέλει να φιλήσει τον Τσόβι. Ερωτεύσιμο το charm.
Water Free έχουμε δυνατό παιχνίδι πάλι στα χέρια μας. Τουλάχιστον τώρα παίζουν ξύλο και τουλάχιστον τώρα δεν είναι η FK. Definitely a big deal. Really, the only reliable CC you have onto this set is Doran, right? You're talking about the body slime, you're talking about the cask. Outside of that, who actually deals with this set? Unless he W's into, you know, Shockwave, Karma needs a leash. Η καλή στα 2-0. Οκ, ένα από τα picks που έχει παιχτεί 9 φορές, παιδιά, 9 φορές. Δεν έχει κερδίσει ακόμα παιχνίδι στο MSI. Still have the global pressure of this Nocturne though, and maybe Owner can use that to turn this game around. Might have to be the angle. Long cooldown on level 1 of that ultimate. Να το πούμε και αυτό, μην ξεχνιόμαστε. Φίλε, πρέπει να το πω πολλές φορές. Τι 0-9. Εγώ να έπαιζα καλή στα 9 φορές στο MSI, έπαιζα να κέρδιζα ένα. Ένα. Ο Καλίστα μόλις βγάλει items και γίνει tanky μαζί με Ρενάτα θα μπορεί να τανκάρει και ο Faker είναι dead. Δεν άστοχησαν σαν τίποτα τώρα. Κακό ulti από τον Chovers. Flash, τον φέρουν πίσω, τανκάρει όσο παραπάνω μπορεί, αλλά μπόμπα! Εδώ πρέπει να ντασάρεις αφού πέσει ο Owner πάνω σου, αλλά το έκανε λίγο πιο βιαστικά. Ανταλλάζουν ένας για έναν. Το kill πηγαίνει πάνω στον Gragas, αλλά έχουν δύο νεκρά lanes. Δύο lanes τα οποία μπλίντεραν waves. Oh my gosh, not Tarzan. I saw Zed and I thought Tarzan. Canyon should be able to clean up, yeah, this grub, which also stops. T1 will get the feet, but Genji will stop the might. Glad to have a little bit back there. 1k gold lead for Genji. Not a great sign for T1 in this game. Did get value out of the. Ρε φίλε, βλέπω ακόμα πάρα πολλούς οι οποίοι δεν είναι fan του Fearless και λέω από μέσα μου. Αν δεν είχαμε Fearless, θα βλέπαμε τον Canyon να παίζει Z. Θα βλέπαμε λίγο πιο περίεργα picks. Ρε φίλε, πιστεύω ότι το meta θα ήταν απλά Azir τα λίγια, συνέχεια. Στο top θα παίζαμε 3 picks. Το top αυτή τη στιγμή έχει 3 picks, το οποίο είναι Rumble, Ornn, Gwen ακόμα. Ξέρω. Δεν μπορώ να σκεφτώ ότι κάποιος δεν του αρέσει το Fearless. Επειδή απλά θέλει να βλέπει ρε φίλε τον Faker να παίζει 5 games Azir. Το γουστάρει αυτό. Canyon, after he cleans up the Scuttle Crab, potentially going to get that second Drake, kind of start their proper Drake stack. Τσάντε, σας ποια είναι η άποψή σας? Σας αρέσει το Fearless Draft? Σας αρέσει να βλέπετε διαφορετικά picks κάθε game? Σαν viewers. Not enough information, but Genji don't want to risk anything. Know the power of this combo. 5 seconds away on Owner's ultimate. Owner έχει item. Παρά την πίεση 10 CS, 2 kills, δεν έχει μείνει πάρα πολύ πίσω. Fearless είναι ότι πρέπει κάθε game να παίζει διαφορετικά picks. Ωραία, T1 απειλούν με no Koreana. Οκ, τους λένε ότι αν κάνετε face check θα φάτε no Koreana combo. Οι δύο πηγαίνουν Ουσμπεκιστάν. Ο Τσόβι θέλει να απαντήσει καλό, το τσαν πετυχαίνει knock. Αλλά το bomba είναι ακόμα καλύτερο! Ο Τσόβι δεν έχει dash. Είναι μέσα σε όλους, ο Owner ανοίγει την παράνοια. Και μετά απλά σώζουν το support του η Genji. Όπα ρε! Πάμε λίγο Doran! Πάμε λίγο χοντρούλι! Αλλά ο Canyon έχει cooldowns. Πώς και έτσι ρε? Πώς και δεν πάνε να παίξουνε? Παιδιά, ο Doran με αυτά τα weak side picks είναι πολύ ωραίος. Previously looked like it was definitely going to be Genji's. They get Prio over this mid lane. Top wave is pushing in, so they'll have to deal with that in a little bit. But as we see, this is the absolute power of that Gragas Orianna combo. And just... Τι λέει ο Βασίλης, καλημέρα, σηκώθηκα για χωράφι και βλέπω ότι ακόμη έχουμε ματσάκι. Εννοείται, ακόμα είναι νωρίς. Παιδιά, εδώ πέρα, ο Τσόβι δεν είδε την μπάλα.
Και απλά πήγε πάνω στην μπάλα. Bro, πώς γίνεται όλοι να στηρίζουν T1. Είναι λίγο ρατσιστικό αυτό, επειδή άλλοι είναι Κορεάτες. Ποιοι σκελάρουν καλύτερα. Άρνο, νομίζω έχουμε even scaling. Η μία ομάδα έχει Οριάννα, Knock που είναι insane. Έχει Κόρκι, οι άλλοι έχουν καλίστα βέβαια με Ρενάτα που μόλις βγάλει items είπαμε είναι undead. Έχουν Z. Ο Z σε αυτό το game έχει πολύ καλό game, ξέρετε. Δεν έχουν τρόπο να σταματήσουν το Z όταν βγάλει items. Σιγά είναι στάσεις, μην ακούω καλά λόγια για Doran. Αφού το έπαιξε καλά, εγώ φταίω. Είναι 25 CS μπροστά. 1-0-1. Σε pick που επέλεξε ο King να παίξει. Καλά, πιο πολύ νομίζω ότι ο King είπε είμαι OK στο matchup που πάρει Z. For them, obviously they do have a lot of damage, so maybe they're going for the angle of the best CC is just taking down your opponent. But that disengage from T1 might be a big thorn in their Blades side. only. Because this Drake stacking has been stopped. I also think Ocean Drake, neither team is really going to prioritize that quite as much. Both these comps are so burst heavy. I don't think there's a lot of scenarios where you really get a lot of value unless you're really looking towards late game stalemates, which I think with these comps, I don't think we're going to get there. It's also really interesting because whoever goes in first, depending on how many members of the opposing team are there, they have the tools to deal with it, Θα right? βγει τώρα το Herald. Και οι Genji θέλουν να φαϊτάρουν, θέλουν να εκμεταλλευτούν ότι ο Z τους μπορεί να παίξει fights. Αλλά οι υπόλοιποι είναι ok. Ο Τσόβι ακόμα δεν έχει ροά. Η Poppy δεν φοράει τίποτα. Άρα για να παίξει στο fight πρέπει να εκμεταλλευτείς την full δύναμη του Canyon. Wait, αυτό είναι... Δεν έχει Shadow! Θα φάει fear πάνω στο ulti! Oh no! Oh no! Παιδιά, εδώ ο Honor σου λέει, ξέρω ότι δεν έχει Shadow, άρα δεν μπορεί να παίξει, γιατί αν κάνει ulti ενώ τον έχω κάνει fear, τρώει fear. Ο Honor, by the way, δεν έχει μπότες. Παίζει με full combat items. Διαβράς το jungle τώρα, κλείνει ρε. Σ' αφήνω τα λέμε ρε Βασίλη, καλή δουλειά. This game is going to be so close. Absolutely is. And I just shout out to Carry. I think good adaptation coming in here, picking up the Shirelias, that extra movement speed. We mentioned it, both teams lacking that engage option, the ability to push that button, either follow up and chase, or just walk away. If Genji whiff, fumble, make a misstep, is a big boon for the side. Πονάς κάνει. Zeus ή Doran. Για ο Zeus νομίζω ότι είναι ταλέντο το οποίο δεν θα βρεις. Δεν θα ξαναβρεις. Chovy also not finishing his first item. 16 minutes in, he's been playing a lot more for these really aggressive plays on the Ahri. Αυτό που το έκανε στον Κόρκι, στην κάρμα, πόκαρε την κάρμα. A lot of the disengage from T1 ended up playing a big part there, and with these Drakes, we'll see if either team is happy to just give it up and maybe look for some damage towards the turret. Looking at the spikes, I think a second item spike for Canyon in particular is a big Okay, deal. Faker. Faker με Orianna, by the way. Oh my god! Look at Owner. Και ο Owner έχει παρανόια, αν πήγε για το wave ήταν dead. Τώρα αρέσει καλό ταξίδι φίλε μου. Δεν μπορώ να πω το ίδιο για τις ομάδες εδώ, αλλά εντάξει. Τώρα αρέσει ότι με G αν πας ταξίδι για να είναι πιο φθηνά. Το έχω το link ακόμα, πάρ' το. Το πέτυχε φίλε. Τι κάνει ο Καν... Βαρύ play αλλά η ulti έκανε 0 damage. Μόλις χάλασε το flash του Chovy για να πάρεις ούτε καν το flash του Faker. Μα ο Chovy δεν έχει ρε φίλε damage, ρώω το Fates cooldown, πότε παίζει. Και τώρα οι Genji δεν έχουν 3 ultis. Οι άλλοι τους λείπει μόνο το Bomba Varelli, αλλά έχουν Shockwave και παρανόια για το μεγάλο combo. Ο Z χωρίς να έχει το Shadow, το Deathmark. Δεν μπορεί να παίξει το fight, γιατί θα φάει το combo και θα πεθάνει. Τσάτ, γιατί τρίφταρε εδώ η Καρμά. Δεν ήξερε που είναι η Poppy. Δεν ήξερε που είναι η Poppy, φοβόταν ότι θα φάει ulti Renata και μπορούσαν να τον κόψουν.
as the Dragon is going to go to T1, full control of the river, and particularly with an Ocean Rift, trying to regain control when you lost it. Ή όντως έκανε misclick. Is very, very tough. Προτιμώ να πιστεύω ότι δεν έκανε misclick. Κάτσε να τα μπει τα ονόματα με το QWR. Παιδιά, εγώ προτιμώ να λες τα γνωστά abilities με το όνομα και τα υπόλοιπα QWR. Τώρα να σου πω ότι ο Corki χρησιμοποιεί... Όχι ο Corki, ποιο ability. Μπορεί να μην ξέρετε. Ότι η Poppy έκανε το Steadfast Presence. Τι σκάταν το Steadfast Presence. Control on this bot side, even though Geng had those wards in there. And now they're moving up into this top side with Keria and Feet. Παρανόια, Shockwave, Deathmark, αυτά είναι γνωστά. Hostile Takeover, το ulti της Renata που είναι γνωστό, αλλά είναι γλωσσοδέτης. Πες τι είναι, δεν είμαι σίγουρος, νομίζω είναι το W. And with that Drake take as well, T1 have grabbed the objective feat, so now it's basically whoever takes down first turret is going to end up getting the feats of strength. With Canyon spotted towards the bottom half of the map, Chovy just now Πώς είναι το R του Γκάλιο, Super Hero Landing. But still not going to be feeling great, especially with that electrocute Ari. Wonder what the next item is going to be. This is the type of game where he has a decent amount of damage, but with Keen going for a more bruisery build, but still, I think Ari has already struggled a lot. Στο λάρμα πάντως, παιδιά, ο Z ήταν τόσο μπροστά και δεν, το lead έχει μείνει 500 ονό και είναι πάρα πολύ άνετος. Πώς λέγεται το KNR, καβάλιμα. Umbral Trespass, κάπως έτσι πρέπει να λέγεται. Νομίζω. Making sure that the enemy team can't go for an Otacon play. We talked about how the team that gets ahead, that finds that first really Τι θα πει στα ελληνικά αυτό, τώρα θέλω να μάθω. should just be able to run away with this. Umbral. With a little bit of an advantage that Geng had. T1 were Ομβρικός. double seekers, mid and top solo lane. Παιδιά, T1 Umbral equipped, θα πει limiting ομβρικός. the amount of options for Canyon to Οκ. attack. Guma, the most Από τον vulnerable member, Όμβρο. but has Keria standing beside him. W, volley Similar shot. to the previous game, even though we've had a lot of blood. Κάτι ξέρω, φίλε, κάτι ξέρω. Και δεν τα έχω διαβάσει καν. Τσάτ, πώς λέγεται το ε του Z. Το πιο random spell. Λέγεται Beyblade. Πολύ σωστά. This time though it's T1 in the driver's seat. T1 taking control of the vision, not looking to give these creative angles of attack, and so much hinges on Canyon or Chovy being able to find these flanks, maybe even Keen. It just doesn't seem like an option as Faker's just walking up and hitting this tower completely unafraid. Παιδιά, αυτό το game δεν παίζαμε ξύλο, τι έγινε? Εδώ αυτοί ορκίζομαι παίζανε ξύλο. Θυμάσαι πως εγώ τα spell στη Βάνα, εννοείται ρε. Twin Fang, Burning Shadow, Χπού, Dragon Form. So insanely big of a Patrolla. deterrent because if you do get shredded, if Zed gets like one big E, you just gone. Yeah, both of these teams can have so much burst, as we already called out, kind of the Seekers is going to make things a bit more difficult for Geng. Η καλίστα μου σκελάρει, by the way. Η καλίστα μου έχει ήδη 2 items, σε λίγο μπορεί να πάει τα τάνκια αντικείμενα. I am looking at Ruler's Callista to be able to do more sustained damage over time with her Ren stacks. Attention, because if Geng get like Otacon, win a fight, that might be all they need to just break this game down. Zedakos, Black Liver, αλλά Black Liver και Honor. Οι δύο junglers έχουν ίδια items. Στο top lane, στακαρισμένο Rod of Ages για τον Doran. Ο μικρός Zonias, αλλά 2 item για την Poppy. Μόλις έκλεισε το δεύτερο, δεν έχει στακάρει tier. Η πίεση από ό,τι φαίνεται θα μεταφερθεί στο Δράκο. Εδώ οι Genji θα μπορούσαν να πάνε να ρασάρουν Baron, αλλά θα παίξουν σε ένα area το οποίο είναι warded από παντού, ενώ οι άλλοι έχουν ένα Koreana, πάρα πολύ long range engage. Άρα δεν παίζει να το ρισκάρουν τόσο να το στείλουν. Ο Chovy θέλει 5 λεπτά ακόμα για το Rod of Ages, το έκλεισε πάρα πολύ αργά. Flash charm να απάντηση για flash. Ο Chovy εδώ μπήκε πάρα πολύ deep και τώρα δεν έχει το Spirit Rush. Δεν μπορεί να τασάρει πάρα πολλές φορές ακόμα. Κυνηγάει. Το charm δεν θα πετύχει και ο Faker εδώ θα φύγει με τη ζωή του. Έξυπνο play. Αλλά ο Faker δεν θα το φάει.
In topside, we'll be getting the first turret there. Άρε Ντόραν, αυτό λέγεται top gap. Nicely done from T1, just kind of Έτσι πάει back. dragging that out, right, as they were both posturing, poking around. Doran ends up taking that Ζείτε αυτό top το tier item που one. βάζουμε Now στη he's Σιβάνα, που TPing προκράτει να πατάς into the ulti. bot side to push this wave in, but also potentially he Το could look for a Ζέκες. flank here. Το experimental hexblade. Όι, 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 ο Ντούρο εδώ χάνει το HP του και το heal. Εδώ, αν κάνεις no Koreana combo πάνω στον Ντούρο, ο Ντούρο είναι dead. Το ροπάρουν το δράκο, πάρουν να πάρουν priority κάπως σε κάποια lanes, η pop είναι ακόμα top. Δεν παίζει καν για το tower. Οι Genji αρκετά φοβισμένοι, σε ένα παιχνίδι που φαινόταν δικό τους. Έχουν ηρεμήσει πάρα πολύ. Yeah, and the threat for the picks that can come through from T1, but in addition, the poke damage coming out of this Corki. Το no Koreana βγάζει το value του και με το παραπάνω. Μόνο και μόνο επειδή υπάρχει, ρε. Μόνο και μόνο επειδή πιέζει υπάρχοντας, βγάζει value. AD, AP, Sivana, hybrid, tank. Παίζετε τα πάντα, παίξτε ό,τι θέλετε. Παίξτε! Για αρχικά θα δούμε το game και μετά παίξτε ό,τι θέλετε. Kind of whittling down these health bars enough that they could go in and take control. Completely agree, and it's so frustrating if you're ruler. You draft this knowing the Corki is already there, expecting probably that it goes into bot lane, although it was technically a flex. You get the early advantages. You find the early kill. You have better pressure, but it just has not mattered after we've gotten out of that lane phase. Gumuyushi just seems so more powerful. The poke level Genji special. Genji want to up the pace of the game. They've started the Otacon. Carry a quick control ward over the wall to spot what's happening here. Genji just backing off. Δεν μπορούν ρε φίλε και να στακάρει καλίστα, θα φάει no Koreana combo. Αυτό πρέπει να καταλάβουνε. Ο Ντούρο παίζει πάρα πολύ πίσω για να μπαφάρει. Δεν είναι κακό, εδώ ο Ντούρο το έχει παίξει καλά, έχουν πάρει και το smite. Περιμένει, πιάνει hookshot, φέρνει πίσω τον Γκούμα, ο Γκούμα κεντρικό του flash και μετά ο Ruler παίζει αυτή και να πάρει το revive. Αν πεθάνει ο Ντούρο, παίρνει το revive! Το πήρε. Είναι ακόμα ζωντανός, ο Τσόβι έχει 2 dash. Τα χρησιμοποιεί για να παίξει λίγο μπροστά, να μαζέψει cooldown και μετά να τρέξει όσο kin. Μαζεύει την πίεση και πεθαίνει. Αλλά πεθαίνει για να σωθεί η υπόλοιπη ομάδα. Η Genji εδώ πέρα θα φύγει ζωντανή, αλλά μετά. Το Faker damage! Έχει ζώνιας. Δεν πεθαίνει, έχει ζώνιας. Ξέρετε, ο Ντούρο το σμέρφαρε. Ο Ντούρο ήταν όλο το fight εδώ και μετά η Καλίστα παίρνει revive, δεν πεθαίνει, πολύ τυχερό. Γιατί δείτε που πάει ο Ντούρο, ρε, φεύγει! Για να μην φάει το combo, φεύγει μακριά και σετάρεται σε τόσο καλό position όπου ο Ruler καετάρει πάνω στο support του και το support του παίζει μια ulti που σπάει ulti T1. Εδώ το Poppy ulti που εδώ ήταν κακό. Αν η Poppy δεν ultαρε, σκότωναν και τον Knock. Winning the fight for T1, but instead Ruler gets the reset. He stays alive. Keen happily gives his life because now Otacon goes the way of Geng. Ήτανε... Ούτε σημασία έχει, τάγκαρα να Άτακαν. Είχανε 0 stats από τον Άτακαν και φάγανε engage από τον Γκράγκας. Φύγανε με το objective και extra gold. Ήταν classic throw, αλλά αυτή τη φορά δούλεψε. Ωραία, ο Τσόβι θα πάρει level 16. Θα βγει 1,5 level μπροστά περίπου με όλα αυτά που έχουν γίνει. Ο Γκράγκας πόσο μπροστά είναι στο XP? Ένα level. Okay. Εγώ την Καλίστα θα τη σεβόμουν πάρα πολύ εδώ. Φοβάμαι ότι η Ρούλα πραγματικά στα 4 items θα κάνει takeover. Γιατί η Ρούλα, ρε φίλε, με Καλίστα δεν είναι ο Σούπα. Δεν είναι ο Μάσου. Θα πεθάνει τώρα. Κανόνισε τελικούς σε MSI σε σινεμά όπως GLL. Και καλά. Εδώ είναι το cinema chat, εδώ είναι το cinema. Didn't end up mattering. He was still able to make big impact, and Chovy has been very vocal. These two players have just been at the heart of so much of the LCK's narrative, right? The back and forth. Chovy wants to have the same level of consistent clutch. As we said at the top of the day, it's the most clutch player. Είναι ο Ruler και η Ρούλα. Best player in Chovy. Thus far, the charms haven't been hitting, but he has been fishing. And how fitting would it be if T1 are then able to just respond in a way that
Ωραία, δεν έχει flash ο Ruler για όλο το fight. Σίγουρα. Θα βγει το Sol και δεν μπορεί να έχει flash. Ο Canyon έχει μείνει και λίγο πίσω στο XP από τους υπόλοιπους. Βλέπουμε κάποια... Όχι, ψέματα λέω. Απλά οι άλλοι έχουν ρόλο phases. T1 keeping the siege going in mid lane as well. Really just unafraid of what Geng have. Τριαντάφυλλα 24-15, τίποτα τρελό. And I think it's a good highlight, right? And we've seen Faker expected to be beaten out in mid lane, potentially handedly by Chovy if he was in peak form, but they've just kept putting him on these control mages, and despite the fact that Geng clearly know what's coming, they really just have not been able to break this mid lane open. Is now the initial start to the Αυτός ο τείχος είναι ο μεγαλύτερος κάκερ που έχω δει στη ζωή μου. Το Βαρέλ ήταν καλό. Το Βαρέλ ήταν πάρα πολύ καλό, αλλά και οι δύο κόλλησαν στον τοίχο. Πάνε Baron. Πάνε Baron, τους μπεϊτάρουν πάνω στο objective, αλλά εδώ μπορούν να τους γυρίσουν. Το κακό για την ομάδα των T1, τα μπορντάκια τελειώνουνε. Wait, η Καλίστα μπήκε μέσα στο πit, τι κάνει? Χάσανε T1. It's over. Το παίξανε Fakers, το παίξανε τέλεια. Oh my god, γυρνάνε πάλι, γυρνάνε λίγο ακόμα. Ο Kin σπρώχνει μακριά τον Γκούμα όσο Chovy ψάχνει το Charm, δεν πετυχαίνει τίποτα. Ο Ντούρο είναι low, δίνει τον buff πάνω στο Ruler. Αυτός βγαίνει προς τα έξω και να πάρει ένα kill. Ο Cork είναι dead και μετά 3 άτομα από το D1 τρέχουν μακριά. Το Charm δεν θα πετύχει, ο Faker ακόμα απειλεί και ο Kin είναι low. Σηκώνει το Buckler για να πάρει την ασπίδα. Όσο ο Canyon μέσα από τον τοίχο παίζει τα κουμπιά του. Oh! Και φλασάρει! Έπρεπε να ξέρετε δεν πεθαίνει, αλλά πάλι και τώρα αν πάρουν δράκο είναι huge. Παιδιά, εδώ αν είδατε το Shockwave combo δεν σκότωσε την Καλίστα και εκεί πέρα ξέρεις ότι το fight τελείωσε. Γιατί έρχεται ulti Renata μέσα από το choke point, δεν μπορείς να περπατήσεις και ο jungler σου είναι dead. Okay, έπρεπε να κάνουν one shot με το no Koreana combo. Εκεί αν ο Ruler είπε, παιδιά, το ξεκινάμε, δεν πεθαίνω, είναι ο θεός του game. Σίγουρα locket, έχουν locket, το protect το rune από την Renata και το spell της. Έχουν πολλή ασπίδα. Get themselves to 2. T1 still at soul point, but they'll also knock down the mid lane tower, and this is where the Red Bull Baron power play really can start to open up the goal lead for the side of Geng. Τι καλή θα βγάζει Jaxo τώρα. Δείτε πόσο damage τρώει ο Ruler από τον Koreana combo. Τα μάτια σας πάνω του. Μπαίνουνε, τον μαζεύουνε, δεν πεθαίνει, παίρνει ασπίδες, το fight έχει τελειώσει. Και βλέπετε, η T1 δεν είναι αδύναμη. Βέβαια εδώ ο Baron κάνει πάρα πολλή δουλειά. Το βαρέλι ο Doran, πού το πέταξε? Πόμπα! Μπορούσε να το πάει στον Zed, μήπως και... Frustration, joy from Helper, unsurprisingly. But I think that was the shortest response of joy I've ever. He was immediately backlocked. Κάτσε, αυτός είναι ο Helper. Ο Helper είναι στη Genji, εγώ γιατί νόμιζα ότι είναι στη D1. Τα έχω πάθει όλα, φίλε. Ο Helper είναι στη Genji τελικά. Νόμιζα ότι είναι τελείως άλλος άνθρωπος αυτός. Δεν πειράζει. Είχα πει ότι είναι ο CEO της ομάδας, αλλά από ό,τι φαίνεται ήμουν τελείως εκτός. Genji πάλι είναι πάρα πολύ tanky. Με τα items που έχει βγάλει, όλοι είναι tanky. And Poppy isn't here, so this is a 4v5 with the 5 base defense from T1. While Ruler is going to end up joining Keen in that mid lane, they're going to try to keep pushing these. Νομίζω ότι κάθε φορά που βλέπουμε το game, τα μάτια μας είναι πάνω στο Ruler. Αν ο Ruler μείνει ζωντανός, το Καλίστα του είναι κρακαρισμένο. Very short range. If they can get onto a turret, particularly with Kalista, they can get through it quickly. But you can see T1 have a ton of range wave clear. They're using it very, very well. Maybe looking for a pick, but T1, they're not going to fall for that. Important. Gotta do your due diligence. Oh, nice sidestep. Ulti Renata πιο... Νομίζω ότι το ulti ήταν σε φάση ότι αν σε πετύχει κάνω κατευθείαν ulti για να μην φας damage. Αλλά χάσαν και το παρανόια. Κάτσε, χωρίς παρανόια τώρα πώς παίζουνε? Όχι, αλλά δεν έχουν wave.
Το θέμα είναι ότι δεν κάνουν damage στον King, έτσι. Η Poppy έφυγε σχετικά εύκολα από εκεί μέσα. Chovy συνεχίζει να ψάχνει. Πετυχαίνει το Charm, αλλά πάνω στον Gragas. Κανένα kill. Δεν θα πεθάνει κανείς από αυτό. Το game είναι σκληρό game το συγκεκριμένο. Είναι πολύ πιο δύσκολο από τα άλλα. Yeah, really nice base defense from T1, and they're actually still ahead in turrets to Geng, even Λοιπόν, ο Νόκ έχει πέσει πάρα πολύ. Ο Gragas 3 items, η Orianna τώρα 3 items, ο Corki 3,5 items. Αλλά η Καλίστα νομίζω ότι είναι ό,τι πρέπει. Η Καλίστα εδώ έχει Jaxo, παιδιά. Η Καλίστα είναι πάρα πολύ tanky. Εδώ ήθελα να καταλήξω ότι αν το game φτάσει σε αυτό το σημείο. Ο Chovy σε αυτό το series παίζει με τον Faker να παίρνει ό,τι pick γουστάρει. Δραφτάρουνε δίνοντας τον Faker ό,τι pick θέλει. Το έχετε καταλάβει αυτό. Ο Faker έχει παίξει Orianna, Taliyah και Azir. Του δίνουν όλα τα comforts για να ελευθερώσουν τον draft. Και πάλι σε αυτό το game ήταν 2 level μπροστά, ακόμα είναι 2 level μπροστά. Και βγαίνει even ή μπροστά σε κάθε game ενώ ο άλλος παίζει όλα τα picks του. Τι εννοείται? Του δώσαν όλα τα top tier picks. Βλέπουμε series, το Taliyah Azir δεν περνάνε τα bans. Και εδώ πέρα όλα τα δώσαν έτσι ευθεία. Ή λέμε ότι να είναι. Το Ultra Renata είναι insane εδώ, δεν μπορούν να παίξουν άλλη fight. Ποιος φλάσταρε, ο Gragas? Oh my god, ο Ruler insane flashback μέσα στο Canyon. Αλλάζει πάλι στο Shadow, έχουν φάει τον Doran. Ο Owner και το Flash πρέπει να φύγει μακριά, δεν έχουν cooldown να παίξουν δράκο έτσι, ο δράκος βγαίνει τώρα. Πέταξαν πολλά κουμπιά, αλλά βγαίνουν και τα δύο objectives μαζί. Το θέμα είναι πως και οι δύο που μπορούν να παίξουν το objective πηγαίνουν στο δράκο. Δεν πηγαίνει κανείς για να παίξει Baron. Εδώ προλαβαίνουν Baron ή απλά ο Baron είναι το next play? Γιατί έχουν πάρει vision. 2-3 άτομα έκαναν hover το top side. If there is slightly earlier follow-up and Ruler doesn't get the flash, that wins him the game. That's just the end right there. They're able to get Soul. They're probably able to get Baron off of that as well. But Ruler survives. And Genji looking... Έχουν το wardάκι, δεν έχουν πάρει αυτό το ένα μικρό wardάκι. Shockwave υπάρχει, παρανόια υπάρχει. Υπάρχει play σε δεύτερο χρόνο όσο δεν είχε ulti Renata, αλλά τώρα έχει. Έχουν θέμα. Πρέπει ο Ruler να πεθάνει γρήγορα. Ρε. Αν θέλουν να κερδίσουν τη T1 πρέπει να σκοτώσουν αυτό το Καλίστα. 37 λεπτά game. Αυτό μου αρέσει. Εδώ αν είσαι η Καλίστα πηγαίνεις back και βγάζεις ζώνιας. Το μικρό ζώνιας. Είσαι για το επόμενο fight. Η FP, ίδια gold αυτό, ότι ναι δεν θα βγάλεις το GA σου γρήγορα, αλλά για το επόμενο fight είσαι ολοκαρισμένος. Για αυτό το series είναι πολύ πιο τακτικό μετά το πρώτο παιχνίδι. Ψέματα, το δεύτερο παιχνίδι είναι το κακό παιχνίδι. Αλλά είναι πολύ πιο τακτικό στο πώς παίζεται. Θες να πιουζάρεις ότι δεν έχει flash ο Ruler, δεν έχεις flash πάνω στον Gragas για να κάνεις το μεγάλο body slam. Το θέμα είναι πως αν μπει μέσα στο pit, είναι το ένα σημείο που μπορείς να τον τιμωρήσεις. Πριν δεν πέτυχε, αλλά είναι το ένα σημείο που εδώ η Καλίστα μπορεί να τιμωρηθεί. Α, κακό, πολύ κακό βαρέλι. Και μετά πιάνεται κιόλας. Doran Special! Ω, τον έφερε μέσα! Το Shockwave! Πετυχαίνει μόνο έναν. Oh my god, το σπέρει το combo και μετά ο Owner δεν μπορεί να παίξει το fight. Φεύγουν μακριά. Το Ultimate Renata δεν πετυχαίνει τίποτα. Μόνο την Karma πίσω στο backline και η Karma δεν μπορεί να κάνει τίποτα damage στην ομάδα της. What? Τι είδα μόλις τώρα, bro? Ο Nocturne μου έκανε βόλτες!
TP in fresh. Chovy the last dash out. Shockwave. Καλά, έχουν ακόμα HP. Η Καλίστα στακάρει. Ο Owner δεν έχει flash για να μπει μέσα στο pit. Προσπαθεί. Κάνει spell μπαίνει μέσα, δεν το παίρνει. Το stun όμως το αποφεύγει. Γυρνάνε πάνω στον Doran που δεν έχει πάλι flash. Το damage δεν είναι αρκετό. Κάνει το go του Βαρέλη. Πετυχαίνει μόνο Ρενάτα και πεθαίνει. Ruler με το Rampage. Και ο Baron πάει στη Genji. Εδώ ο Faker, φίλε, πολύ έξυπνο Shockwave πάνω στο knock ulti που ήταν εκτεταμένο. Αλλά δυστυχώς για αυτόν δεν υπήρχε στόχος, ήταν μόνο Canyon. Σάρωνε top για το tower, θέλω να πάρω το tier 2, αλλά υπάρχει πάλι knock ulti. Υπάρχει και Orianna ulti, μπαίνουν μέσα. Κακό. Γιατί τώρα μπορούν να φάνε turn. Παίρνουν το flash του Canyon βέβαια, αλλά κοινάνε πάνω στον King, το πάρουν το kill. Η Genji δεν απαντάει. Περίμενα πολύ πιο aggressive plays, αλλά η Genji δεν απαντάει εδώ και θα χάσουν έναν. Κάτσε ρε, το knock Orianna δεν έχει cooldowns, τι γίνεται. Παίζουν με 0 cooldowns. Χάσαν το tower στο middle, εντάξει, whatever. Αυτό το Baron Dance ήταν τρομερό. Οι top laners έχουν μείνει πάρα πολύ πίσω και οι δύο. Και οι δύο. 3 αντικείμενα μόλις, ενώ όλοι κλείνουν τέταρτο πάνε για full. Το GA το έχει Καλίστα, το Infinity σε λίγο θα το έχει ο Corki. Ο Corki δεν έχει ακόμα Infinity. Soul σε 50 δεύτερα. Ξαναλέω, πάρα πολλά και builds σε όλους το παιχνίδι. Βλέπετε ότι μόλις μπαίνουμε σε fights, δύσκολα πεθαίνει κάποιος. Από τη μία η Genji δεν έχει εύκολο backline access, μόνο ο Zed μπορεί να πάει πάνω στον Corki και στο Ori και ο Zed με τα items που έχει δεν τους σκοτώνει εύκολα αυτούς. Ο Zed θέλει fight, ρε φίλε, που δεν θα έχει cooldowns ένας και τότε θα πηδήξει πάνω του. Άντε να κάνει damage, αλλά βλέπετε κάθε φορά που μπαίνει μέσα ο Canyon, χρησιμοποιεί τις σκιές για να φτιάξει απόσταση. Με το Παει ο Canyon δεν έκανε flash στο top, έκανε flash στο mid. Στο top έφυγε με Shadow. Η Καλίστα θα κάνει solo Baron, solo Draco. Θα κάνει solo το objective όποιο και αν είναι, δεν με ενδιαφέρει. 50-50 για το Soul. Δεν είναι 50-50, είναι down. Ήτανε Ocean Soul. Πω! Flash arm. Ωραίο το Zonias. Ο Faker μπορεί να τρέξει μακριά. Ο Nock μπαίνει μέσα, αλλά μετά θα φύγει έξω όσο ο Gragas έχει πιάσει τον Canyon. Ο Canyon μπαίνει μέσα, τρώει Shockwave, πεθαίνει. Shutdown για τον Corki. 4v5 fight. Ο King ταγκάρει όσο μπορεί, όσο η Καλίστα μετά μπαίνει μέσα στο fight. Ρούλα! Ξεκινάει ένα στακάρι. Είναι πάνω στον Doran, ακόμα κανένα kill με τον Chovy να ταγκάρει και να φεύγει μακριά και το Chan πετυχαίνει Γκούμα, αλλά ο Γκούμα έχει το cleanse. Το Zonias βοηθάει μόνο για να ταγκάρει το Fear και μετά όλοι είναι πάνω στον Chovy για να πάρουν το kill. Τους παίρνει λίγη ώρα, αλλά τώρα είναι μόνο ο Ruler πάνω σε 5 άτομα της ομάδας των T1. Καητάρει όσο μπορεί, χρησιμοποιεί τον King σαν ασπίδα. Δίνει τον damage και χιλάρει με το Soul. 2 kills για την T1, κανένα για την Genji. Όπου τώρα πηγαίνει στο mid για να πάρει το wave. Ο Doran κυνηγάει τον Geng. Ο King ταγκάρει και μετά το TP είναι της Orianna. Πηγαίνει προς το mid και οι Genji εδώ μπορεί να χάσουν το game. Ο King πιάνεται. Είναι tanky, το Βαρέλι τον φέρνει πίσω. Αλλά πιάνουν και την Ρούλα μαζί. Καητάρει προς τα πίσω, έχει πάρει το Zonias. Μπαίνει μέσα ο Nock. Ο Nock μπορεί να πεθάνει με ένα ακόμα καλό rend και θα πάρει το kill με ένα ακόμα auto. Ο Ruler έχει το GA, αλλά είναι μόνος του με 4. Δεν υπάρχει περίπτωση. Η Orianna με ένα ακόμα combo μπορεί να το πάρει το GA και να τον σκοτώσει. Φλασάρει μακριά, γκλαϊντάρει όσο μπορεί, αλλά υπάρχει ακόμα το speed από την Karma. Για να τον ρίξουν κάτω. Oh boy! Είναι κι άλλο shutdown, δεν το λύγουνε, αλλά το game είναι open. Το game είναι open. Wait, το λύγουνε. Wait, το λύγουνε 4v2, πες να το λύγουνε. Είναι 4v2, σε 25 βγαίνουν οι άλλοι. Oh my god. Παιδιά, πρέπει να το λήξουν τώρα. Φεύγουνε, δεν θα πάθουν εδώ πέρα ότι πάθαν οι άλλοι. Οκ, το έχουμε δει 2 φορές ομάδες να ρισκάρουν σε αυτό το σημείο. Που αυτό το fight ήταν insane, ήρθανε spells από παντού.
Το Καλίστα, νιώθω ότι δεν κάνει το damage που θέλει. Καλά αυτό το pick. Εδώ πέρα ο Ντόραν το σμέρφαρε. Οκ, ο Ντόραν του πίκαρε εδώ, ο Ντόραν πίκαρε μετά. Έβγαλε τον Κάνιον εκτός παιχνιδιού κατευθείαν. Αλλά εδώ η Genji δεν μπορεί να πάρει ούτε ένα kill. Οκ, δεν μπορεί να πάρει ούτε ένα kill. Εδώ οι Genji πάνω απιουζάρουν το Soul σε φάση λίγο damage heal, λίγο damage heal. Αλλά δεν βγαίνει. Εδώ έφαγε fear και τον σκότωσε με το Q. Αλλά πέθανε και η Ρινάτα από πίσω. Λέει: παιδιά, είστε στα κουβάλιτι. Δεν μπορώ να κερδίσω. Είστε στα κουβάλιτι. Ρε, βλέπουμε άπειρα cooldowns μέσα στα fights. Παίζουν σε δεύτερο, τρίτο, τέταρτο χρόνο. Παίζουν συνέχεια fights. Όλοι είναι σχεδόν full items. Ο Ruler πούλησε το GA, πήρε Witch End. Πέτυχε τον Knock. Ο Knock μπορεί να φάει delete πριν παίξει, αλλά κάνει ulti πίσω! Παιδιά, ο Honor θα ζήσει. Δεν παίζει να ζήσει, bro! Αποκλείεται να ζήσει! Είχε την Poppy για να κάνει ulti και να φύγει λίγο μακριά. Δεν έχει σημασία να έφυγε το ultimate του Honor, έφυγε το ultimate της Ρενάτα. Εδώ εκείνη είναι fact. Εδώ εκείνη νομίζω πως είναι fact. Θα πάρουνε Baron. Βαρέλι! 50-50. Το παίρνει η Καλίστα, αλλά πεθαίνει μετά πάλι ο Zed. Η Καλίστα παίζει πάνω σε 3. Καετάρει τον Honor. Δεν θα τον σκοτώσει. Η Καλίστα μου κάνει 0 damage. Είναι πραγματικά useless και μετά είναι μόνο Τσόβι από πάνω. Το Fighter 5v2. Βγάζουν damage στον Doran. Φλασάρει μέσα. Έχει πιάσει το Ruler. Ο Ruler είναι dead. Triple kill και μετά ο Τσόβι τρέχει μόνος του. Μπαίνει πάλι ο Doran. Ulti πάλι για τον Knock. 0 cooldowns. Όλοι έχουν 0 cooldowns. Bro, το Poppy ήταν useless. Νιώθω ότι το Poppy έχασε το game μόνο του. Οκ, φταίει το pick. Είναι άχρηστο, bro. Όχι το pick, φταίει και ο παίκτης. Έκανε ultimate και τους έσωσε και μετά έμπαινε ο άλλος μέσα με τον bot. Παπ! Game 5. Game 5. Oh my god. Παιδιά, γραβάτα πάνω από το t-shirt. Μπορεί. Μπορεί. Turbo Game 5. Ρε φίλε. Η Καλίστα δεν θα κερδίσει ποτέ. Ο άλλος έπαιξε Καλίστα από τους δρόμους. Δεν μπορούσε να κάνει κάτι άλλο. Και πάλι χάσανε. Ο Ντούρο τρέμει. Το βλέπω. Αλλά θα πάρουνε Pike. Ξέρουν ότι θα πάρουνε Pike. Το ξέρουν ότι θα έρχεται το Pike. Μα λέγα, οι T1 παίζουν solo queue. Και οι δύο παίζουν solo queue. Was? Was? Okay, Pike. Pike! Okay. Δουλεύει. Ακούστε τώρα. Εσύ γιατί μιλάς στη one fighting, μωρέ, δεν μιλάει ο caster στο T1 fighting. Συγγνώμη, chat. Παραφέρθηκα. Παραφέρθηκα, αλλά δεν μπορεί, δεν λες εκεί. Αφήνεις το κοινό. Βλέπετε, όλοι οι casters με τους T1. Μόνο εγώ είμαι με τους Genji, ρε φίλε. Ένας έχω μείνει, ο τελευταίος των Μοϊκανών. Γιατί πήραμε τα Mkens? Πιστεύω ότι ο Κέρια θα μας πάει open. Πιστεύω ότι ο Κέρια θα μας πάει open. Όχι, θα το κάνει 1v9. Ο Ντούρο έμεινε χωρίς picks. Πριν πήραμε Poppy. Αν είχε το Poppy, ο Ντούρο θα ήταν insane. Αλλά το πήραμε πριν. Τι να κάνω, φεύγω. Τι, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Παίζουμε Jinx, Tamkens. They're able to turn this into a vertical map, again, really works well with the pressure that Guma and Keria should be able to provide in this bot lane. And we end up with an interesting position on the map. Ωραία γλώσσα. So
Φάρε τους, Ruler. Canyon. Ο Canyon δεν έχει smite, ο Honor δεν έχει smite. Τα μικρά πάρε, τα μικρά. Μπράβο, και οι δύο junglers δεν πήραν τίποτα. Αλλά δεν κάνουμε counter jungle, παίζουμε με μείον camp. Δεν ξέρω αν έχει σημασία τόσο βέβαια. Canyon will be able to get those raptors head up. We'll see if he wants to do any sort of invade of his own because he does have prio. Πάντως το Renekton μου αρέσει πάρα πολύ εδώ. No joke. Will get spotted out by this ward. Δεν έχει level 3 ο Canyon. Δεν έχει jump. Exhaust κατευθείαν. Ναι ρε, το Damkens δεν παίζεται στο bot στο laning face. Είναι unplayable. Δεν είναι καν αστείο. Ο Renekton εδώ πρέπει να κουνηθεί μήπως. Ακόμα δεν έχει level 3 ρε. Πέθανε. Τι κάνει. Bro, what the fuck. Bro, what? Δεν έχει 3 spells! Πώς παίζεις αυτό το counter jungle χωρίς τους laners σου να έρχονται? Αν ο Renekton ερχότανε, το ακούω! Παίζει να μην κατάλαβε ότι είχε level 3, δεν ξέρω τι έκανε. Το πρόβλημα είναι ότι έκανε face tank το πρώτο Q και αφού έφυγε το face tank ήταν χάλια. Είναι level πίσω. Είναι full level πίσω. Later on for the Ambessa to go in. Like he has so many dive buddies as well. Getting ahead early on this could be huge for T1. Πραγματικά τώρα οι Genji παίζουν για το late game. Είναι σε φάση ο Canyon. Αν πατήσω. Clean. Έχει έψιλον ο Τσόβι. Έχει παίζει να σκοτώσει κιόλας. Flash Ignite για Flash. Οκ. Έχει teleport, μπορεί να ξανάρθει στο lane. Γενικά, η Nidalee εδώ θα παίξει τριφύλλα και να κάνει έψιλον την Jinx. Οκ. Αυτό είναι το playstyle. Θα κάνω έψιλον την Jinx. Και είμαστε οκ. Όλα για τη ρούλα, έτσι. Σαν κακό show ακούγεται αυτό, φίλε. Το όλα για τη ρούλα. Jinx δεν έχει πάει back, Ναι, δεν έχει items. Wait, δεν μπορεί να πάει back τώρα ο Necton. Τι κάνει? Nice, clean stop. Ωραία, ξανακάνει την πίστη στο τόπο και αυτό πήγα να πω ότι αν φύγει δεν μπορούν να κάνουν swap. Γιατί πρακτικά θυσιάζει το wave. Μα το swap δεν είναι κάκιστο για την Genji. Η Jinx παίζει χωρίς να έχει την πίεση του Pike του Draven πάνω της. Το Draven Pike είναι deadly. Το Draven Pike, το πόσο value μπορεί να βγάλει στην αρχή είναι απλά απίστευτο. Το θέμα είναι πως ο Canyon με το λούσιμο που έκανε κατέστρεψε όλο το early game plan. Έβαλε τον εαυτό του τόσο πίσω στο παιχνίδι. Rare Canyon L. Τελευταία φορά που το πάμε τον Canyon σε Game 5 μου πήκαρε Trundle όταν ο Trundle δεν ήταν μέτα. Ωραία, εδώ ο Ruler μπορεί να φάει dive. Έκανε ulti. Όντως. Γιατί έκανε μόνο τόσο damage, αλλά δεν πάτησε τίποτα. Out of dive. Αλλά έχει κάνει counter jungle αυτό το camp 2 φορές ήδη.
Ω, το κάνει 3. Ω! Barely not hitting. Αυτό ήταν λίγο κολόφαρδος. Είχε σχάσει το κάμπ σου εδώ για άλλη μια φορά. Γιατί αν δείτε το XP στο jungle είναι τεράστια διαφορά. Εδώ όλη η scene αν πετύχει το Q έπαιρνε 6. Κοίτα, το game πηγαίνει ακριβώς όπως περιμέναμε, εκτός του jungle που Honor είναι μπροστά. Και αυτός όλη η scene μπορεί να κάνει takeover. I don't know how much impact Ruler is really going to be able to have because he just won't be able to get through the health bars of these members as Duro. Canyon. Βγάλε support items, τρελέ μου. Βγάλε support items. Απλά κάτω. They're going to be feeling great about this early game. It's the team fighting though where I think the Genji comp can still make a big counterpunch, particularly the Renekton, the Aurora, and the Nidalee in an early skirmish. Το ακούμε. Have so much power, but then again, you look at the people on the other end of the map. It's no different. Wait, δεν είχε dice. Α, είχε. Το κράτησε για να μην κοπεί. Το κάνουν! Ρε μπρο, πεθαίνουμε για το κάνουν. Τι κάνεις? Απλά ψόφα γι' αυτό. Όχ. Παιδιά, για κάποιο λόγο έχω φάει ντεζαβού. Νιώθω ότι ο Ντόραν παίρνει kill εδώ. Δεν ξέρω γιατί τρώω τρελό ντεζαβού. They want to go all in on this Renekton. Doran trying to style the exhaust already there. Ulting back through to get into the tower, but now he's face first with Canyon. Dash through his key. Bro, σας λέω, γιατί έφαγα ντεζαβού. One for one. Κάπου νιώθω ότι το έχω δει αυτό. What? Ρε, με χτύπησε κάτι. Με χτύπησε κάτι σε φάση το έχω δει ακριβώς. Όχι, με αμπέσα. Με αμπέσα. Σαν να το έχω ξαναδεί. Μπρο, πες να το έχω δει σε όνειρο. Πρέπει να αρχίσω να γράφω τα όνειρά μου κάτω. Holy fuck. Μπρο, καλύτερα να μην κάνω τον dive. Ο Γκούμα πήρε το cash out. Το Matrix είναι αληθινό. Facts. Recently, though, Genji have been brought to a number of game 5s and able to persevere. Ήτανε trick, ρε. Τώρα ο Draven δεν μπορεί να κάνει cash out. We saw it even last year at MSI against TES. Actually, that matchup going the full distance as well. Το dive ήταν κάκιστο. Ο Tamkins είχε flash και δεν το έπαιξε. Απλά πέθανε από σεβασμό. Ντουρό, τρέμουν λίγο τα χέρια μας. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Παιδιά, δεν έχω δει τον Kerry να στοχεί άλλη φορά. Ρε, το αμπέσα σμερφάρει. Φαίνεται να είναι πολύ εύκολο το lane swap για την αμπέσα. Δεν ζορίζεται καν. Slice and dice just to backstep, just to stay strong in this lane. And in this attempt to kind of be Η able διαφορά to στο get bot Ruler είναι το online cash out. with this Jinx, right? This Renekton has now had no prio, is getting set behind, where Doran turned around his dive into a kill for himself, and is just kind of vibing in bot, right? Like, and yes, this Jinx could be in a better position than if she had faced off against the Pike, against the Draven, right? But this also costs Απλά είναι πολλά τα ερωτηματικά για αυτό το game το πώς θα πάει. Ότι ο Faker έχει Silas. Και αυτό το Silas δεν έχει πιεστεί καθόλου στο παιχνίδι. Είναι τεράστιο W. Yeah, he's about half a level and now Owner is potentially going to είναι ulti σε kick flash, κάτι τέτοιο θα κάνουμε. Είναι αρκετό το damage actually, έτσι. Είναι αρκετό το damage για να κάνουν αυτό το play. Περίμενε ότι αν πατήσει ulti δεν θα έφτανε. Δεν θα έπρεπε να μου πεις έχουν items, αλλά είναι πολύ νωρίς στο game. Looks like they also don't think so. Mbessa, a matchup that is supposed to eventually do well. You know, at some Είναι point, πολύ νωρίς στο game για να φτάσει στο damage.
Και ο άλλος πήρε αμπέσσερ Renekton. 1000 φορές ο Renekton να ήταν mid. Οκ, έχει βγει 1000 gold μπροστά με αμπέσσα. Έχεις 1000 gold στην αμπέσσα, 800 στον Draven και ο Draven στακάρει κι άλλο. Η Jinx πάει Yuntal, η Jinx τον έκλεψε. Αυτό είναι huge. Αυτό είναι 5 λεπτά να stall για την ίδια του Jinx. Δεν τον είδε. Θα κάνει το hook. Θα το περπατήσει απλά. Το θέμα είναι πότε η Jinx θα καταφέρει να βγάλει damage. Ξαναλέω, το Tam Kench δεν με ενθουσιάζει, αλλά είναι να την κάνει protect όταν έχει 2 items. Μιλάμε για πολύ μεγάλο play εκεί. Η Nidalee δεν έχει κάνει τίποτα. Γενικά, οι Genji σε αυτό το game δράφταραν κάποια πράγματα τα οποία ακόμα δεν έχουν παίξει. Το Nidalee δεν έχει παίξει. Στο 1100. Ήταν στο Q του Lee. Αλλά η Nidalee δεν έχει κάνει τίποτα. Ο Renekton δεν έχει κάνει τίποτα. Παίζεις 2 picks τα οποία τα έχεις πάρει για να σνομπολάρουνε. Και οι δύο είναι low-key AFK. Το Aurora σου δεν μπορεί να κουνηθεί επειδή δεν έχεις πίεση στο map. Και μετά απλά η Jinx φαρμάρει, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Η Jinx απλά ζει με το γεγονός ότι ο Draven πήρε cash out. Το ίνταρε. Αϊ! Δεν τον σκότωσε. Cameraman, what are you doing? Bro, ο Γκούμα θόλωσε. Αλλά έχει Bloodthirster. Ο μόνος τρόπος να πάει χάλια αυτό ήταν να πεθάνει. Και αφού δεν πέθανε, όλα είναι απλά δεν έχει flash. Αν τον σκοτώσουν, χάνει cash out βέβαια. Yuntal για την Jinx. Το Kali είναι 14 stacks. Ο Canyon έχει βγάλει League Pain. Αλλά η διαφορά στο top lane, φίλε, είναι μεγάλη. Και είναι πολύ μεγάλη διαφορά στο top. Again, I think T1 should be able to firmly keep this game in their control, but just in case, shut down onto Doran. Guma overstepping a little bit. Το Jinx πρέπει να δώσει τόσο respect όπου δεν μπορεί να περπατήσει καν να καθαρίσει το wave. Δεν υπάρχει το confidence αυτή τη στιγμή. Πρέπει να παίξεις πίσω. Αλλά δεν παίζεις πίσω όπως με τη Senna, όπου βγήκες even 600 gold μπροστά κιόλας. Και είσαι 2.500 πίσω. Ο αντίπαλος είναι Draven. Έχεις αξία το Cal. Και τώρα πήρε 180 gold πρακτικά. Όταν το πουλήσεις έχεις 180 gold συν. Είναι λίγο ψεύτικο το gold που δίνει. Tracking, shutting Canyon down, has made this early game pretty smooth sailing. As Genji look for angles of attack, try to find a way to come back. First items completed across the board. Potentially a decent time for Genji to try and fight. Αλλά η Jinx βγήκε με 0-0-0 από το πιο περίεργο spike στο game. Γιατί η Jinx ακόμα και τώρα, αν πάρει ένα kill, είναι full δυνατή. Ο Gumayushi δεν παίζει με cleanse. Το πήρε. Φεύγουν με τα dash. Ο Faker έχει ulti Renekton, τον κάνει πάρα πολύ beefy. Αλλά η Jinx πέρασε το δύσκολο κομμάτι. Από εδώ και πέρα είναι μόνο καλύτερο το game για την ίδια. Αλλά ξαναλέω, ο Γκούμα μόλις πάρει reset, εκείνο όλο το παιχνίδι. Τώρα θα πάρουν Herald T1, μπορούν να το χρησιμοποιήσουν για να πάρουν το tier 1 στο mid. Ακόμα και για tier 2 σε κάποιο site, αλλά το tier 1 στο mid είναι πολύ σημαντικό. Ο Γκούμα δεν έχει flash, αλλά πάλι δεν προσπαθούν να παίξουν για το ένας για έναν. Δεν μπορούν να παίξουν για το ένας για έναν. Δεν θα κάνει ο Kin flash stun. Μπορεί. Ο Τσόβ είναι ο μόνος που έχει ένα μικρό lead. Είναι level 12, είναι αρκετά καλά στο XP. Να δούμε αν η Aurora μπορεί να προσφέρει το reset. Δεν ξέρω, παιδιά, αν κερδίσει αυτό το game η Genji, ο Ruler απλά είναι ο καλύτερος. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο.
Είναι ο μόνος που μπορεί να κάνει carry. Okay, μέσα στα fights. Γιατί αυτό το game θέλει perfect positioning. Όχι μόνο positioning, να καταλαβαίνεις που είναι η ομάδα σου για να παίξεις και με την ομάδα σου. Δηλαδή πρέπει να βλέπεις τον Tamkens, να μην φύγεις από τον Tamkens, να ξέρεις που να καητάρεις. Να προσέχεις τα hooks, να προσέχεις το ulti Ambessa, να προσέχεις τον Sylas στο flank. Μου φαίνεται ψηλό impossible το game της T1. Okay, το game είναι της T1 και ο τρόπος για να το χάσουν είναι να κάνουν αυτό το misplay, είναι να κάνουν το ένα extra click το οποίο θα τους τιμωρήσει. Yoink. Ποιος πάει εκεί? Ωραία. Και το κλέβει λέει πάλι ο ruler. Να, τώρα παίζουν για τη ρουκέτα. Τώρα παίζουν για τη ρουκέτα, δείτε. Bot was pushing in. They have complete vision here. Ruler trying to steal it again. Doesn't get it this time. But that initial steal means that they don't have to. Τώρα τα games παιδιά είναι πολύ ωραία σειρά. Είναι πάρα πολύ ωραία σειρά. Όμορφο, ποιοτικό League of Legends. Ω, δεν τύπησα γιατί ο Doran είναι πιο κοντά. Ο Renekton είναι top ακόμα, η FK. Αν παίξουν fight, ο Renekton πρέπει να κάνει TP. Ω, Chovy. Φλάσαρε, όχι απλαντάσαρε. Chovy, τι κάνεις? Chovy, θα με τρελάνεις! Oh, we're getting dove! Αλλά και αυτό το red buff θα κρίνει το game, θα με τρελάνεις. Yoink. Δεν μπορεί να πάρει φάρμο Canyon, έμεινε πίσω πάλι στο XP. Η ρούλα, δεύτερο item Infinity. Φρό, εδώ κάνεις προσευχή. Ό,τι προσευχή σε ό,τι γλώσσα ξέρεις. Κάνει flash. Τα chombers δεν είναι άσχημα, αλλά κανείς δεν περπατάει πάνω τους. Ωραίο ulti από Ambessa. Οκ, του πήρε το flash. Άντε τώρα να παίξει αν είσαι Jinx. Και ο Ντούρο έκανε flash. Yo! No! Τον πρόδωσε το Herald. Genji Herald. That was really good driving. What are you talking about? He didn't calculate his distance. Hey, all right. Like you've never run out of gas before, okay? It happens. Είναι δυνατόν να του έμεινε στη στροφή. 2 items ο Γκούμα. Οκ, το Draven έχει 2 ξερά items. Τζάμπα μπότες, τις έχει πάρει από το thrift store. Άρα και ο επόμενος δράκος πάει T1 αφού δεν έχουν flash. Τα τριαντάφλα, Ντούρο. Τα τριαντάφλα, αδερφέ μου. Πάρτε σε παρακαλώ. But the answer was very clearly Guma, Keria, this Draven, the setup's owner, shutting down Canyon early, and now it's just all eyes on Ruler to survive and scale. Ο Chovy μου αρέσει ότι στα Games 5 απλά ξεκινάει να κάνει Choving. Ότι και φαρμάρει ό,τι υπάρχει. Αλλά δεν έχει σημασία, αδερφέ μου. Παίζει σωρόρα. Αν είχες Γιόνε, θα σε εμπιστευόμουν. Είναι full αγχωτικό. Είναι full αγχωτικό. Θα σιώσω λίγο πλάτη. Tamkens ulti στον Sylas. Δεν ξέρω πώς δουλεύει αυτό. Κάρου ατάκα καν. I can see. I can see, αλλά μπορώ να κάνω contest. Παιδιά, μπεϊτάρουν την Jinx που δεν έχει flash. Αν την φέρουν τελείως εκτός position, πώς πάει τα ρούλα. Πώς θα το κάνουν οι Genji, μαλάκα. Οι Genji είναι τόσο τρελοί που θα ξεκινήσουν άτακαν. T1 backing away as Keria does what he can to keep control of vision, and Dorn just pushes his wave in. Again, just denying more and more resources, taking a page out of the Gen G book. I gotta say though, the gold lead has stayed even. I was really, when we saw the early kill, when we saw the early turrets go down, I was expecting this gold lead to really balloon. Obviously, the game state is still very bad for Gen G. All your eyes are in the ruler basket, and T1 have a lot of ways. Ναι ρε φίλε, αλλά τώρα εγώ που βλέπω Nidalee και είναι 0-0, τι να νιώσω, τι να πω, σε ποιον να παραπανεθώ, ποια είναι η διαιτησία. But then they have 5 more minutes. At that point, a 2K gold lead, not going to be the end of the world. And it's a relatively short-range composition. We've seen how hard it can
Είναι ο revenge. Μαλάκα, παίζει σαν το revenge, όντως. Το σκορ του είναι σαν το revenge. Είναι απίστευτο. Χαμό τον Megalo. Το Rengar του πει. Ο Κάνιον έκανε μια τρελή μαλακία. Τώρα σκέψου ότι μια μαλακία σε βγάζει τόσο εκτός παιχνιδιού. Αυτό είναι το League of Legends, παιδιά. Είναι game λεπτομεριών. Μία λεπτομέρεια θα σου κοστίσει όλο το υπόλοιπο παιχνίδι. Chovy έχει 2 items. Όχι, απλά πήγε back να χιλάρει, δεν έχει 2 items. Jinx έχει μπότες, πηγαίνει για Infinity. Literally again, because of that steal from Ruler, Genji can now opt out of this. I don't know if they will. Based on the posturing, I'm going to say that they might be looking to actually contest. But especially with a ocean. Γιατί να φαϊτάρεις με την Jinx να μην έχει το δεύτερο item. Είναι λίγο ρίσκι. Δεν έχει καν 50% crit. Δεν έχει καν flash. Εγώ θα έλεγα οι Genji να παίξουν άλλα 6 λεπτά AFK και να παίξουν μετά τα 6 λεπτά fight. Για κάποιο λόγο προσπαθούν να πάρουν vision. Προσπαθούν να παίξουν το objective, αλλά δεν. Ο TP πίσω τους. TP και μέσα τους. Η Αμπέσα την είδαν. Αλλά ο Ruler. Εδώ ο Ruler βλέπετε πόσο deep περπάτησε για να παίξει μακριά από το αντίπαλο team για να μην τον πιάσει η Αμπέσα. Πολλά teleports. Ξέρουν ότι δέχονται flank, οπότε παίζουν ευθεία. Ignite down. Το tower αν πέσει είναι reset για τη Jinx. Παίρνουν για να σκοτώσουν τον Duro, ώστε ο Duro να μην μπορεί να φάει τη Jinx. Η Jinx παίζει τα chompers, ο Duro φλασάρει μακριά, μπρε μέσα, η Αμπέσα μπορεί να το όλουσε. Μπορεί να το όλουσε. Oh my god, το reset reset down. Κυριγάνε τον Kuma. Πού πάει η Jinx μου. 1,8, πήρε κι άλλο reset. Είναι το Ruler, σόμπερ μέσα ο Kin. Τανκάρει 2 άτομα, ο Κέρια. Θα τρέξει μακριά το target, φαίνεται να είναι ο Faker πάνω στον Blast, μπορεί να φύγει μακριά το tower, θα πέσει και αυτό και η Jinx μετά κυνηγάει. Το gold lead πέφτει πάρα πολύ, ο Doran έκανε εγκληματικό move εδώ φίλε, εγκληματικό move. Αν χάσουν το δράκο είναι τραγικό. Πού το έστειλε ο άλλος ρε. Και η Jinx πήρε kill. Η Aurora πήρε shutdown. Τυχεροί έφυγαν από το 81, αλλά ακόμα παίζουνε. Εδώ ο Duro ωραίος ρε φίλε, τραβάει την BSC, καταλαβαίνει ότι αυτός είναι το focus. Το kick του Honor είναι κακό γιατί κλωτσάει τον Kin, θέλει να τον πάει πάνω στο Ruler. Και μετά τον πιάνει, αλλά πού? Ωραίο stun flash εδώ πέρα, ο Kin μπήκε ευθεία. Δεν έδωσε περιθώρια. Και ο Honor shutdown ήτανε. Και ο Honor ήταν shutdown. Άρα η διαφορά στο AD ποια είναι 300 gold. Doran. Η Jinx είναι μπροστά. Jinx είναι μπροστά. Πού πάνε? Όχι πάλι μαλάκα, κάνουν άτακαν. Κάνουνε το classic attack and throw. Πιστεύω ότι είναι τόσο μπροστά επειδή η Jinx έχει flash. Wait, actually έχουν καλό position. Δεν είναι κακό το position που έχουν εδώ. Γιατί 50-50 όμως? Τον πιάσανε. Πού πάει ο Faker? Πού πάει ο Faker? Πρώτο τσόκαρε! Shaker! Αυτό είναι Baron. Αυτό είναι free Baron. Right? Και άλλοι που σάρουνε mid ό,τι πάρουνε. Εκτός αν το ulti Draven το κλέψει. Μπρο, τι έπαθε 81? Ό,τι πάρουνε, ναι, είναι ό,τι gold πάρουνε. Δώσαν αυτή τη στιγμή τρίτο item στη Jinx. Η Jinx είναι 1100 gold μπροστά. Θα χάσουν και tower στο top, γενικά το gold είναι μεγάλο swing εδώ. Είναι πολύ μεγάλο swing εδώ. Ο Ruler έχει 3 items με flash up. Θυμίζει το δεύτερο game της Genji που έκανε περίεργα γιατί εδώ η T1 περπατάει πάνω στα chompers owner, τρώει one shot και μετά εδώ Faker. Δεν υπήρχε play εδώ.
Το έξτρα 3-2 Genji. Παιδιά, η αλήθεια είναι πως το prediction μου ήταν 3-2 Genji. Όσοι πιστοί άκουσαν μπορεί να φύγουν με παραπάνω ποντάκια. Αυτό εννοώ. Αλλά ακόμα το game δεν έχει τελειώσει. Η Aurora είναι πάρα πολύ fed, η Jinx είναι πάρα πολύ fed. Αλλά οι άλλοι έχουν πολύ toxic. Δηλαδή, εδώ είναι αν ο Keria μπορεί να βγάλει κάτι. Πρέπει να θυμηθούμε ότι ο Pike είναι δυνατός στην αρχή. Μόλις ο Pike μπει στα teamfights, είναι useless κι αυτός. Πρέπει να βρει τα executes. Το Gold ανεβαίνει πάρα πολύ. Το Gold ανεβαίνει πάρα πολύ. Βλέπετε πώς το παίζουνε. Βλέπετε το positioning που έχουν οι Genji. Ο Ruler παίζει μπροστά και ένας κάθεται μπροστά του, ένας κάθεται πίσω του. Δεν τον αφήνουν να φάει ulti αμπέσα. Είναι insane αυτό που βλέπω. Ο Duro είναι συνέχεια πίσω από τον Ruler, όχι μπροστά, πίσω. Για να μην φάει cooldowns. Εδώ αν είσαι ο Duro, ρε φίλε, δεν χρειάζεται να είσαι καλό support σε αυτό το game. Δεν χρειάζεται να είσαι mechanical παίκτης, όπου θα κάνεις exhaust, ulti και θα τρέξεις εκεί που πρέπει. Okay, η δουλειά σου δεν χρειάζεται να σκέφτεσαι πια. Η δουλειά σου είναι I keep Ruler alive. The end. Initial lockdown is good. Hook to pull him back, but he hits into the wall. Follow up now coming in. Chovy buying an extra second. The weirding as he tries to retreat. He will just have to get What the fuck? Πήρε 1000 gold. Wait, ο Guma πήρε 1000 gold. Ντρόπαραν όλο το mid και το dragon για να παίξουν για τον Chovy. Να, αυτά είναι που κάνει T1, ok. Αυτά είναι τα περίεργα που κάνει T1 μερικές φορές. Τι κάνει ο τερματοφύλακας! So he lives, so it's fine. He has TP. What the fuck? But that back cancel, I think, gives enough time to Genji to just stall. What the fuck? They were able to get the bot side in him. And even with that pick of the Chovy. Παιδιά, πήρε 1000 gold ο Guma από το reset. 1000 gold. Owner, if Doran can find Ruler with a kick or an ultimate, that could be what brings T1. Faker Νικοπολίδης. Όχι, το deep web flank chat, το deep web flank. Ο Chovy δεν έχει την έρχεται με τα πόδια. Ρούλα. Το Jinx είναι πάρα πολύ fed. Αν η Jinx παίξει το fight δεν ξέρω πόσοι άλλοι κερδίζουν, αλλά σίγουρα μπορούν να τη στανάρουν με τα πάντα, ρε. Έχουνε Faker να μπει μέσα με flash, Pike να κυνηγάει, Αμπέσα ulti, cooldowns έχουν πάρα πολλά, μπαίνουν τώρα μέσα, πιάνουν τη ρούλα, αυτός που θέλει να παίξει το fight, αλλά μετά ο Duro μπορεί να κάνει ulti, τον φτύνει και μετά γυρνάνε και να παίξουν ξύλο. Ο Ruler παλεύει να πάρει κάποιο reset, το στάρνε πάνω στον Guma που κάνει το flash, αλλά δέχεται μια ρουκέτα που τον αφήνει με 10 HP. Χιλάρει από το σκάτλ όσο μπορεί, όσο ο Owner παίρνει πώς λέγονται, τα Raptors. Ξέχασα τις λέξεις μου. Ο Duro γλύφει τον Doran και είναι αρκετό για να πάρουν το kill με ένα ακόμα. Q είναι κάτω. Rampage για το Ruler. Και ένα ακόμα kill για αυτόν. Intense fight. Ο Guma χάρη τα Summoners. 3,5 item αλλά δεν έχει Sums. Wait, αν χάσουν το Tower και low να μείνει το Tower. Είναι huge αυτό. Γιατί εδώ αν πουσάρει Jinx έχει free reset. Έχει free reset. Ο Canyon level 16 κάπως. Ο Guma κάνει το ulti, καθαρίζει ένα μεγάλο ποσοστό του wave. Αλλά η Jinx ακόμα παίζει με reset στα πόδια της. Να το βλέπετε free reset. Θέλουν να πάνε για το game. Το tower πέφτει πριν μέσα ο Keria. Το stun δεν πιάνει, είναι και άλλο reset. Ο Ruler παλεύει με τον Guma. Ο Guma κάνει πολύ καλό kite. Το Ruler όμως τρέχει. Το σκάρει τα chains. Και ακόμα ζωντανός Owner περιμένει ότι το kill είναι αρκετό. Και ο Ruler τους παίρνει όλους. Triple για τη Jinx. Είναι crazy. Είναι crazy. GG. Μεγάλε παίκτη. Goat to AD. Goat to AD. Holy fuck. Είσαι ο Goat to AD. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Μπράβο. Oh my god. Τρομερός.